τούτο που επιζητούν οι πάντες των τελευταίων καιρών. Διότι ξέρεις, κυκλοφορούν και σενάρια, θεωρίες συνωμοσίας, ότι το έναν το άλλο. Νομίζω έχουμε το κατάλληλο άτομο να βγει να μας πει κάποια πράγματα, ρε Πικαμού. Και είναι και αρτιμελής. Θέλουν πολύ να τις πάω, αλλά ευτυχώς για μένα τουλάχιστον, ακόμα δεν φάμε αυτά. Εκείνοι που ξέρετε σίγουρες κουβέντες, ρε παιδιά, πέτε τον πηγό σας ότι ένιξε να σας πω, ένιξε κάτι από μας που ζούμε, που είμαστε τζάμε. Μόλις είδα ότι μάλλον μου μπήκα, λέω ρε παιδιά, πρέπει να μιλήσουμε για την περίπτωση του νοσοκομείου τους. Εμείς τσάμε πιστοί στρατιώτες για να στραβώ μια πουνιά ρε. Αλλά με τα ίδια, είμαστε μια πουνιά, είμαστε μια οικογένεια. Πικαμού, υπάρχουν δύο ομάδες, είναι οι αποελίστες και οι αντιαποελίστες, δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Και ο αντιαποελισμός πουλά, και ο αντιαποελισμός ενώνει τους ούλους. Αν είσαι κόμμα ρε φίλε. Ήταν ένα τετραήμερο αποελισμού, το οποίο όσοι είχαν την ευκαιρία να είναι σίγουρα επεράσαν τέλεια. Σε όποια στιγμή και να πίαση, ο καθένας με τα δικά του κούστα. Την ώρα που ήθελε να πάει. Να παίξουμε μια ομάδα που είναι 8 πόντους μπροστά μας. Όμως είναι μια ομάδα παράλληλα που μετρούμε για σκοπούς στατιστικής. Τα τελευταία 5 παιχνίδια, 5 νίκες. Το σύνδεσμο το Σαββάτο το μεσημέρι θα υπάρξει free game. Τα παιδιά του συνδέσμου και κάτω αποδείξαν ότι κάνουν πάρα πολλά καλή δουλειά. Και σιγά σιγά μεγαλώνουν και τον σύνδεσμο και τον κόσμο του από έτσι κάτω. Κατεβαίνουμε το Σαββάτο στην Πάφο να παίξουμε στην έδρα μας. Τζαμέ, ουσιαστικά είμαστε τελείς έδρα και είναι η άλλη Λοιπόν, κοπέλια, καλησπέρα. Πίκα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Σοκράτη μου. Επιστρέψαμε στο στούντιο μας, ρε φίλε. Επιτέλους. Επιτέλους, εντάξει, κάναμε μια επεισοδιάρα ρε φίλε την προηγούμενη εβδομάδα. Ήταν και τα γενέθλια του θρύλου μας, 98 χρονών, στο μουσείο. Νομίζω ήταν μια εκπομπή που και εμείς γουστάραμε πολλά που την έκαναν στο μουσείο ρε πικά και μάθαμε και πράγματα ωραία. Ήταν και εκπομπή μεταξύ δύο νικών και σημαντικών νικών εναντίον της ΑΕΛ και εναντίον της Φιωρεντίνα. Να τα πούμε και να τα αναλύσουμε στη συνέχεια. Να πούμε δύο κουβέντες για τους χορηγούς μας. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε την Fonbet, την κυρία χορηγό της εκπομπής μας. Παιδιά, στοιχηματίζουμε όπως είπαμε υπεύθυνα, το κουμάρι με σύνεση και για τα μέλη του Patreon το παθυράκι είναι πάντα συνεπής. Μοιράζει 20 ευρώ κάποτε μωρά δω και τίποτε παραπάνω ρε πικά, αλλά παιδιά μου με σύνεση και έχουμε πίκα μου και το Orange Shop. Έχουμε και το Orange Shop, Σοκράτη μου, ο αιμοδότης, ένας από τους κύριους αιμοδότες αυτής της εκπομπής, με τα προϊόντα τα οποία θα πούμε στη συνέχεια. Εντάξει, να πούμε έτσι απλώς ότι έχουμε μια φουτεράρα να την κληρώσουμε για το επόμενο μας το επεισόδιο, ρε πικά μου. Κάμνε και για την Νορβηγία. Κάμνε και για την Αρμενία. Από ό,τι είδα να πλήν 7 που να πάμε στην Αρμενία, ρε πικά. Στην Νορβηγία δεν ξέρω που να πάει. Στην Νορβηγία, κοίταξα, σήμερα είναι πλήν 10 τη νύχτα. Πλήν 10. Άρα εμείς καλά την έχουμε με πλήν 7. Λοιπόν. Εμείς για την ώρα είμαστε στο πλήν 8 ρε πικά. Να δούμε και στη συνέχεια να είμαστε τούτα. Λοιπόν, και έχουμε και κάτι πράγματα πίσω. Θα τα δούμε αναλυτικά τα δώρα στη συνέχεια να μέσα σας κουράσουμε. Μάλιστα. Κάτι θέλεις να πεις ρε πικά μας? Σοκράτη μου, το Σαββατοκυριακό που πέρασε, είχαμε το από Ελλάδα να μας ομορφύνει τη ζωή. Όμως έχουμε κάτι άλλο που θα ομορφύνει τη ζωή των τηλεθεατών μας. Διότι... Λοιπόν, έχουμε τούτο που επιζητούν οι πάντες των τελευταίων καιρών. Διότι, ξέρεις, κυκλοφορούν και σενάρια, θεωρίες συνωμοσίας, ότι το έναν το άλλο. Νομίζω έχουμε το κατάλληλο άτομο να βγει να μας πει κάποια πράγματα, ρε Πικαμού. Και είναι και αρτιμελής. Μάλιστα. Λοιπόν, φτάσει η ώρα να πούμε το Πανάρα μου καλησπέρα. Γεια σας ρε μωρά. Πολλά ωραία παρέλα σου ρε. Γεια σου πάνω μου. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά ρε φίλε, είπαμε να σου δώσουμε τον λόγο διότι ξέρεις, λαόν και ο Πίκα ξεκινήσαν θεωρίες συνωμοσίας το έναν το άλλο. Το κατάλληλο το άτομο να πει κάποια πράγματα ρε Πανάρα μου είσαι εσύ. Οπότε διούμε σου τον λόγο να πεις και να απονιώθεις εσύ ρε φίλε. Λοιπόν, εντάξει, το αστείο της υπόθεσης είναι ότι όλοι ξέρουν σίγουρες κουβέντες. Πραγματικά στην αρχή να παίξουν ένα κομπελό, μια και τρεις εβδομάδες, ένα μήνα και να πνάσουν, κάθε εβδομάδα που περνά, άλλος μαθαίνει άλλες σίγουρες κουβέντες. Ξεκινήσαμε πότε θέλαμε λίστες, οι Απολλωνίστες, οι Χόχοι, ύστερα απειλήσαμε τούτοι, μετά βάλωσα μαζί στους Σοκράτη,
Ύστερα θιώξε με ο Μάκης γιατί πάει για τα ΠΟΕΛ. Μόλις είπατε πάλι θα ρεύω μπει κάλα εγώ όπα κάπου ένα αδίσταχτη τούτη. Μα για το μαζί μόνο το άκουσα ρε. Ρε μα άκουσα... Εγώ άκουσα το άνθρωπο. Επάνω μου άκουσα έδρασε εκείνη της Φιωρεντίνα και όπως επάνε Λεμεσό έδρασε εκείνη της Αστάνα που παίζαμε μπάχο στη Λεμεσό και την ημέρα. Ρε για όνομα του Θεού. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι λόγω του χαρακτήρα μου και του τρόπου που μιλώ θέλουν πολύ να τις πάω, αλλά ευτυχώς για μένα τουλάχιστον ακόμα δεν έφαμε αυτά. Λοιπόν, εντάξει, τώρα πέραν του αστείου θέλω να μιλήσω για ξεκάθαρα για τους αποελίστες που μας βλέπουν, γιατί και εγώ απάντησα, εντάξει, δεν έκανα celebrity, αλλά απάντησα εκατοντάδες μηνύματα. Και όσους δεν μπορούν βέβαια, κάποιος θα κάνει τσιράκον πίσω, λίγο περίπλοκη ζωή μου των τελευταίων καιρών. Παιδιά, ήρθε η ώρα να τα πω έτσι λίγο που πάνω. Το λοιπόν, για αρχή. Των τελευταίων καιρών έπαιρνα μια δύσκολη περίοδο και ακόμα δεν ξεπεράστηκε η κατάσταση. Το που θέλω να σας πω ότι είναι εκείνοι που πρέπει να ξέρουν να μου περνώ, ξέρουν. Η οικογένεια του Orange Legacy, οι δικοί μου άνθρωποι τέλος πάντων, εκείνοι που πρέπει να ξέρουν, ξέρουν. Και τώρα δεν είμαι celebrity και πρέπει να βγω από το δημόσιο να μπούχω και να μπου περνώ. Σας επιβεβαιώνω εγώ ότι ούτε με έδερε κανένας ποτέ, ούτε σταμάτησα λόγω απειλών. Αν έχει κάποιον λίγο νου, να καταλάβει ότι αν ήταν θέμα απειλών, να σταμάτουν από το τρίτο επεισόδιο του Ito The Orange. Που τότε που απειλούν και ξέρω εγώ πριν 7 μήνες οι αορθωσιάδες έβαλαν τα μωρά μου στο ίντερνετ. Και να πάμε έσω του. Αν ήταν για θέμα απειλών, ήταν να σταίσω 70 φορές στα τώρα, παιδιά. Μπορώ να σας πω ότι κάθε φορά μου απειλούσα αυτή, γίνομαι και χειρότερος, όχι καλύτερος. Όπως και να έχει. Ούτε με δέραν, ούτε λόγω απειλών ενή, επέλασα ένα θέμα εγώ. Καπάζει είστε η δουλειά, σχολάνω η ώρα 7 η νύχτα πλέον. Τώρα 7 η νύχτα σχολάνω Δευτέρα Παρασκευή, άρα αντιλαμβάνεστε που κέντρο πόλη να σχολάσω η ώρα 7, δηλαδή το πιο γλύωρο επεισόδιο που μπορούμε να κάνουμε 8.30-9 παρά, άρα να γιώσουμε η ώρα 11 το πιο γλύωρο, υπολογίστε το εύκολο η ώρα 7 πρωί, 8 πρωί από δουλειά, σημαίνει ότι εγώ έπρεπε να μπω έσω, σίγουρα 30-40 ευρώ παίζει να πιενέλα, σίγουρα φαγιά πρέπει να φάω απόξω, ένα θέλω 50-60 ευρώ κάθε φορά που έρχομαι, άρα αντιλαμβάνεστε ότι εγώ μου λαλείτε αρέσκεις μας που σε γραμμή, θέλουμε σε γραμμή, αν έχει ένα που το αρέσκει είμαι εγώ. Εγώ εδώ κάτι ψυχή μου τα τελευταία 3 χρόνια, λατρεύω το πράγμα, ειδικά το Orange Legacy, γιατί το Orange Legacy άλλαξε επίπεδο. Το Into The Orange ήταν πιο ελαστισεχνικό. Το Orange Legacy άλλαξε επίπεδο, έκλεισε στόματα, έκλεισε σπίτια, έκαμε τα ούλα, είμαστε Dream Team. Είμαι πολλά περήφανος που ήμουν μέλος της οικογένειας, αλλά δυστυχώς ρε παιδιά, εντάξει, δεν μπορώ να έχω τα προβλήματα μου, να ξαπλώ τα μωρά μου και να κάνω η ώρα 10 επεισόδιο, απλά για με φιωπάνος και να πιερώνουμε και με μπούγκα μας. Στο κάτι με εξηγάτε τους άνθρωπους ότι δεν πιερώνομαστε και γεμονούν οι τραπεζές. Τώρα μου είδα 250-300 ευρώ το επεισόδιο, λέμε αρκούν η ώρα 11 νύχτα. Εν το κάνω για τα λεφτά. Θέλω να σας πω και πού να καταλήξω. Ήδη που την μέρα που φύγα είχα μια και βολιδοσκοπήσεις, όχι για οπαδικά, για άλλα πράγματα και χτες μίλησα με άνθρωπον και έταξε μου και λεφτά κάμα δικό μου. Λέω, είπα ότι είπα τσίνου, να σας πω σε εσάς. Αν ήταν να κάνω podcast, ήταν να μου στο Legacy. Είναι θέμα λεφτό. Τώρα για να γίνει θέμα λεφτό, πρέπει να φτιάξω και αν έχει 600 ευρώ το επεισόδιο που δεν ξέρω να γίνει έτσι πράγμα. Θέλω να σας πω, καταλάβεις. Απλά έτσι για δικαιώνει κουβέντα δάμε, ούτε με δέραν, ούτε θέμα απειλήσενη. Ήρθαν πολλά συνάμενα, όχι έχω πολλά στο πιάτο μου, το πιάτο μου είναι τρουλίν και εμπορώ. Πανάρα μου, να σου πούμε και εμείς έτσι τρία πράγματα και εγώ και ο Πίκας να σου πούμε τρία πράγματα. Λοιπόν, το πιο σημαντικό ρε φίλε που θέλω να ξέρεις είναι ότι για μας είσαι μέλος της οικογένειας μας. Το πράγμα είτε είσαι δαμέ είτε δεν είσαι δαμέ δεν θα αλλάξει με τίποτε. Και εγώ ρε φίλε δεν θέλω να το κουράσω το θέμα, να σου ζητήσω μόνο μια χάρη. Αν πιάσουμε το πρωτάθλημα και φέτος, να κάνεις μια εξαίρεση και να έρθεις δαμέ, θα κάτσεις δαμέ που κάθεσαι και να το σηκώσεις εκείνο το πράγμα που να βρω εδώ μες στα σόκια σου ψηλά.
Τούτο μόνο θέλω πως να ρε πάνω μου. Και ξέρεις ότι είσαι όπως τον αρφό μου και αγαπώ σε πολλά. Τούτο δεν θέλω να σου πω εγώ. Όχι, θέλω να γίνει ξεκάθαρο ότι η οικογένεια αλλά με τον εργασί δεν έγινε ποτέ τίποτε μεταξύ μας. Ναι, σίγουρα σαν ανθρώποι μπορεί να συζητήσαμε να κάνουμε, αλλά δεν φτάσαμε ποτέ σε σημείο να μαλώσουμε για να χαλάσει το πράγμα. Εκείνοι που ξέρετε σίγουρες κουβέντες, ρε παιδιά, πέτε τον πηγό σας ότι ένιξε να σας πω, ένιξε τον κάτι από μας που ζούμε, που είμαστε τζάμε. Όπως και να έχει. Για να μην το κουράσουμε, δηλαδή και εσύ, ξέρω ότι να συνεχίσετε, ξέρω να είστε το ίδιο δυνατοί, έχετε ένα φαν τώρα πλέον που να σας βλέπει μόνο και εγώ να σας βλέπω μόνο που θα σίγουρα Σοκράτη μου και πριν να μου το πεις να σου πω ότι αν παίξει η φάση και παίζει κάθε επεισόδιο και θέλετε τον πάνω σας να πείτε ρε έχω χείλα τούτο δεν έχει λάθος αλλά δεν μπορώ να είμαι βασικός τέλεχος πλέον, δεν μπορώ. Τώρα μου πεις μια φορά κάθε 7 μήνες έλα να γελάσουμε ενάρτω, άλλη κουβεντάτσινα. Δεν μπορώ το καθημερινό για να σας περιπέζω ρολίσω μια έτσι μια γιουέτσι να μην έρχομαι. Καλύτερα ακόμα να ξέρω ότι σταμάτησα, είσαστε πιο βασικοί πυλώνες, δόξα τω Θεόν, περνάσα στη δουλειά, συνεχίζουμε, τώρα να μου να κάνετε αυτά τα δικαστά θεματικός, θα θέλω να εκατοθώ εγώ και μια τελευταία κουβέντα πριν να φύγω, κάηκα. Να σου πεις κάτι ο Πίκας, περίμενε. Θέλεις πριν να το πεις να σου πει και μια κουβέντα ο Πίκας. Επάνω μου, άκου να δεις. Πρώτον, είπες κάτι λάθος με όλες τις κουβέντες που είπες, ότι ήμουν μέλος της οικογένειας. Όχι, ακόμα είσαι μέλος της οικογένειας και πάντα θα είσαι μέλος της οικογένειας. Δεν αλλάζει το πράγμα. Γιατί το πράγμα, ρε φίλε, ήσουν ένας, να μην πω πιο βασικός, ήσουν που τους βασικότερους συντελεστές για να γίνεται το πράγμα, ρε φίλε μου. Και πάντα όχι, εμείς προτιμούμε να μέσα λέμε μια φορά κάθε 7 μήνες, προτιμούμε να λέμε μια φορά κάθε 7 μέρες και να αρκέσαι δάμε. Αγάπη μου, εκτιμώ το, ξέρεις ότι αγάπη μου και ο Σοκράτη και ο Παθυράκη και τους άλλους τους πιπ που έχουν πίσω από τις κάμερες, αγαπώ τους ούλους, ξέρεις με σένα υπάρχει μια ιδιαίτερη αγάπη, αν μας πάρουν και λοάτκι στο τέλος πάντων, κατάλαβεν τα που σου λαλώ, μόλις είδα ότι μάλλωσε μου μπήκα, λέω και εγώ πέφτει απλά να μιλήσουμε για την πελή του φρονοκομείου του. Το δεύτερο πιο αστείο ήταν ότι επειδή ευκήκα για τα ΠΟΕΛ, έκιωξε με ο Μάκης. Πέφτια, τούτη κουβέντα που θέλω να πω. Πιστέψτε με, έχει 3 χρόνια πάνω podcast, δεν ασχολείται όσο νομίζετε με ο podcast ο πρόδρομος. Εσύ νομίζετε ότι καρτερά πατήσει ο play, να ακούσει τα μου να πει ο Πάνος, ο Μπίκας ο Σοκράτης και να πιάει τα εργαλεία του, ρε, φάτε το. Ζείτε σε άλλη διάσταση. Πναστά, ότι προδρομικός ήμουν είμαι και τώρα και αμέτρο εμπάτε προδρομικός να μου. Θέλω να σας πω, μάθετε όλες σίγουρες κουβέντες. Anyway, ευχαριστώ. 3 χρόνια ήταν πολλά. Τη αγάπη σας ήταν τεράστια. Ξέρω ότι τον Μπίκα τον Σοκράτη υπάρχουν και εκείνοι που τον πάνε και εκείνοι που τον πάνε όπως και εμένα και πολλούς που με πάνε. Πιστεύω ότι ο μεγαλύτερος πόλεμος που έζησα ποτέ ήταν εκ των έσω παρά από τους αντιπάλους. Όπως και να έχει, δηλαδή ο Σοκράτη να μην το κουράσουμε, αγαπώ σας. Κάποια στιγμή, ενάρτω το 8ο επεισόδιο, να διακάτσω. Ενάρτω θα ζω, μπορεί να κάνουμε και καλά μαζί. Αν τύχει να βρεθούμε σίγουρα Αρμενία, το να μην το ξιάνουμε να πάει όλη η Αρμενία. Εννοείται. Λοιπόν, με την αγάπη μου και μια και είναι η τελευταία μου κουβέντα να σας πω ότι... Όχι, είναι τελευταία ρε. Να τα μασκιάσω. Η τελευταία για την ώρα ρε. Γιατί να τα μασκιάσω, άιστε και αν το μάτι μου ξέρω παθήρα να μπουράλω. Έλα σου πω, μια κουβέντα για το ΑΠΟΕΛ και εσύ ρε να έχω χει και να κλείσουμε με τούτο. Το λίγο πια τα ΑΠΟΕΛ. Φίλε, εντάξει, δεν μου φοβούν να τα μασκιάσω. Φαίνεται ότι ο Μανόλο άρχισε να βάλει το στίγμα του. Θεωρούμε ένα δόνι αναγεννημένο. Βάλει το τελευταίο παιχνίδι ειδικά, αλλά θα στο βάλει που σε κάποιο μήνα να παίξει, ενώ να παίξει στα στάνταρ τα περσινά. Εντάξει, ακούσαμε τα άσχημα σήμερα, χτύπησε ο Κωνσταντίνοφ, μάλλον πάει της Γασόφιας. Εντάξει, σίγουρα για τον ισκό εξτρέμ που θέλει ο Μανόλο, κάποιοι πρέπει να φύγουν, ο Κωνσταντίνοφ όμως, να είμαι γενιά μου, ένα κονόλο με κάνει μες τα πόδια, δεν κάνω λάθος, σίγουρα έχει και άλλους, αλλά anyway, είναι ούτε στα καλά του φέτος βέβαια. Όπως και να έχει ρε παιδιά, εμείς και άμε πιστοί στρατιώτες, για να σταλώ μια πουνιά ρε, τα λέμε τα ίδια, είμαστε μια πουνιά, είμαστε μια οικογένεια, είτε είμαι και άμε, είτε είμαι και άμε, το ίδιο άρρωστοι είμαστε όλοι,
Όπως σε παρακολουθούσατε πριν που ήμουν εγώ, παρακολουθούμε και τώρα, τώρα να είμαι και εγώ ένας που σας, να βρω και εγώ τον πικαν που σας θέλω φωτογραφίες και βελάρες. Άρα, όπως είμαστε και προχωρούμε. Αρμενία, δυνατή και μιλάνε πολλές. 3 τομάες, ούτε 3 τομάες, είναι πολλές πουλάρα. 3 τομάες, αν βρεθούμε εμπογή και ό,τι πρέπει σας κατεβάζει. Άντε μωρά μου, να σας αφήκω, καλή συνέχεια και ο νους σας. Σύρματσο, δεν το έχω, ρε, να κλείσουμε με τούτο. Όχι! Άντε ρε μωρά, ευχαριστώ σε πολλά. Τα φιλιά μας πάνω. Bye bye. Λοιπόν, μπήκαμε, νομίζω ότι με την παρέμβαση του Πανάρα να σταματήσει το ράδιο Αρβίλα και είναι τα πράγματα που και εμένα προχτές υφρεμένας πόξω από το... Και άμε στον Κώστα Μανώλη, ρε φίλε, το στέκει. Τι ήταν που σου είπε δηλαδή, ότι μάλλον ο Πάνος πάει σε άλλο podcast. Όχι ρε φίλε, μου είπε το πράγμα. Λάλε μου, απειλήσας σε εσένα. Λάλε το πράγμα. Λάλε μου, ο άλλος έμαθα 100%. Λάλε μου ότι απειλήσαν τον και γι' αυτό μου σταμάτησε. Εσένα σε απειλήσαν, λάλε μου. Τον άλλο δεν τον απειλήσα. Λάλε ρε φίλε, σταματάτε να λέτε βλαγίες. Εν τούτον που είπε ο Πάνος, ρε, ότι ο μεγαλύτερος πόλεμος που εδέχτηκε ο Πάνος που πιστεύω μούσα μάδο, ρε φίλε, και κόψαν τα πράγματα. Είναι εκ των έσω. Δηλαδή που τους δικούς μας, διότι αν βρεθείς με κάποιον στον Κώστα Μαλόγια να σου πίνουν το πράγμα, εσύ με δικό μας είναι της μάπας. Ρε φίλε, να μου να πω, εντάξει. Το σημαντικό είναι ότι... Ότι ξεκαθάρισε τη θέση του ο Πάνος μας. Ναι, και ο Πάνος το πιο σημαντικό είναι και θα είναι μέλος της οικογένειας του Orange Legacy. Οπότε θέλει και τώρα να έρθει η καρέκλα του να πατήσει. Η καρέκλα του να ταράξουμε... Και δική μου και εγώ αστρακούν. Όχι ρε φίλε, και δική μου όπου θέλει ρε φίλε. Φτιάχνω εγώ στο τραπέζι και χόρευ και εσύ τσεφτεδέλη, δεν έχει προβλήμα. Λοιπόν ρε πικά μου. Πάμε να δούμε τα του ΑΠΟΕΛ μας. Από Έλμαν, μάλιστα. Έχουμε να συζητήσουμε. Τη Φιωρεντίνα στην ουσία συζητήσαμε την και στο εορταστικό. Έχουμε να συζητήσουμε την νίκη πάνω στην ΑΕΛ που εγώ τότε στο εορταστικό θυμάσαι κάναμε τη Σάββατο. Το επεισόδιο παίξε Δευτέρα με την ΑΕΛ παίζαν Κυριακή. Εγώ είπα κάμετε με βιντεούθηκα. Είμαι σίγουρος ότι να δέρουμε και να πάμε με αυτοπεποίθηση. Εντάξει, φυσικά να σου πει κάποιος ότι αν μένετε ήταν να κόψω παθυράκι και παίζεις με τον όμορφο. Αλλά δεν νομίζω να γίνει έτσι εννιά το παθυράκι, ρε κουμπέρε. Φίλε, δάμε εμείς δεν κόφκουμε πράγματα. Ωραία φίλε, είμαστε ευθύς. Ευθύς τύποι. Είμαστε ευθύς ρε φίλε. Να πεις ο Ελαραμπή την ώρα που τους πυροβόλησαν ήβρεν τους ούλους, ξεμείναν και λίγο... Ρε φίλε, να σου πω κάτι, ήταν και Κυριακή, ήταν και κοινή ρε φίλε, οπότε εντάξει. Τέλος πάντων, πέρα από την πλάκα όμως, επειδή συζητήθηκε το θέμα ρε φίλε και πάρα πολύ ευαίσθητοι λαλούν ότι ο Ελαραμπή έπρεπε να αποβληθεί που κανένας δεν εξετάζει το γιατί δέχτηκε την πρώτη την κάρτα, τούτο είναι άλλη ιστορία. Αλλά ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ποιο πράγματι. Πρώτον, ο Ελαραμπή ρε φίλε, όλα τα γκολ πανηγυρίζει τα με τον ίδιο τρόπο και πανηγυρίζει τα πάντα στην εστία όπου σκοράρει. Δηλαδή, εάν ο Ελαραμπή σκοράρει στην νότια, ήταν να πάει στην αντίθετη πλευρά να παραπροκαλέσει. Και με εγκαρνιώτες ρε φίλε, ασχέτως πως ένιξε το πέταλο και πίσω που το βάλε τον γκολ, επήγαινε φίλε και πανηγύριζε μπροστά που είναι τα πέλα. Δηλαδή έκαμνε το πράγμα, ο άνθρωπος πανηγυρίζει με τον ίδιο τρόπο σε όλα τα γκολ που βάλει στην εστία όπου σκοράρει. Δεν το κάνει ούτε για να προκαλέσει, ούτε για να κάνει. Και άλλο μου κάνει το άσπρο μαύρο. Όχι, δεν κάνω το άσπρο μαύρο. Λαλό σας τις πραγματικότητες, λαλό σας τις αλήθειες. Οι τρύπες ακόμα είναι πας στην ταπέλα. Να ζούμε. Anyway, ρε φίλε. Όχι, ένα λεπτό να θυμίσουμε όμως και τι κάνουν κάποιοι άλλοι. Έκαναν μάτς έτσι. Έκαναν μάτς τα αυτιά τους έτσι. Έκαναν μάτς ο άλλος έκαναν μόνο τον κάτω μες στο αλφαμέγα. Τούτοι ούλοι γιατί δεν έφαν κάρτα. Και τούτοι ούλοι ευαίσθητοι που ήταν τόσο καιρό. Γιατί ούλοι εξάντλουν την ευαίσθησία τους πας στο ΑΠΟΕΛ. Και το ΑΠΟΕΛ στο πλήν 8 ρεπίκα. Σκέφτομαι να σας στο συν 8 να μου τον να σου λαλούν. Σκέφτομαι δηλαδή που έκαναν. Και να παλεύουμε ρε φίλε να λέμε τα αυτονόητα. Διότι στην Κύπρο επικά μου υπάρχουν δύο ομάδες. Είναι οι αποελίστες και οι αντιαποελίστες. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Και ο αντιαποελισμός πουλά. Και ο αντιαποελισμός ενώνει τους ούλους. Αν είσαι κόμμα ρε φίλε ήταν να φκένει από πρόγυρο. Ο αντιαποελισμός ρε φίλε είναι το top επίκαιρο θέμα καθημερινός. Και να σου πω κάτι. Και να πω μια κουβέντα και ο συναδέλφος μου ρε φίλε. Διότι είμαι δημοσιογράφος και βλέπω ότι επιλεκτικά
σε θέματα που αφορούν τα ΑΠΟΕΛ, όχι λήγουν τα συμβόλαια 12 παιχτών. Όχι θέλουν τον τάδε παίχτη του ΑΠΟΕΛ. Όχι το ΑΠΟΕΛ είναι το γερασμένη ομάδα. Καλά ρε κουμπάρα. Και συγκεκριμένα κιόλας. Ναι, Σάις που κάνουν και 3-4 μέρες πριν από το πιο κρίσιμο παιχνίδι. Δηλαδή τώρα ας πούμε παίζω την Πάφο. Γιατί μου γράφεις ρε κουμπάρε ότι λήγουν 12 συμβόλαια των παιχτών. Πού είναι η έννοια σου. Δηλαδή εσύ ξέρεις πόσα συμβόλαια λήγουν στην Ομόνια, ξέρεις πόσα λήγουν στον Απόλλωνα, πόσα λήγουν στην Πάφο. Κανένας δεν ξέρει. Κανένας δεν ξέρει εκτός που οι θύνοντες της κάθε ομάδας στο κράτη μου και απλά σύρνουν όφκρες να πιάσει γεμάτες, να πιάσει τηλεθέαση. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα έτσι που θυμάσαμε λίγο με τούτους. Πάμε να δούμε το παιχνίδι με την ΑΕΛ. Να πούμε έτσι δύο κουβέντες. Λοιπόν, θες να πω εγώ έτσι και να σου δώσω εσέναν τον λόγο να πεις τα δικά σου, διότι ξέρω να μου να πεις εσύ. Λοιπόν, καταρχάς η νίκη του ΑΠΟΕΛ, ρε φίλε, ήταν πέρα για πέρα δίκαιη. Να ξεκινήσουμε από τούτο. Η ΑΕΛ έχασε μια φάση μόνο στην ουσία με ένα δοκάρι στο πρώτο ημίχρονο, ρε φίλε. Και είδαμε κάποια πράγματα που προσωπικά εμένα δεν χαροποίησαμε. Δηλαδή είδα το Δόναρο να πετά, το Ραμπάνια μου να συνεχίζει τις ψηλές πτήσεις και το πιο σημαντικό μετά που έκατσε μπάγκον και σκαρτάραν το 60% των απολυστών, ένα Μαρκίνιος που δεν έθελξε με την απόδοση του, αλλά ήταν ουσιαστικός, να σκοράρει 2 γκολ και να στέλνει και εκείνος τα δικά του μηνύματα. Και εγώ, όπως μαθαίνω πίκα μου που τα ενδότερα της ομάδας, ο προπονητής μας έχει τον πολλά ψηλά στην εκτίμηση του. Το συγκεκριμένο παίχτη. Και νομίζω ότι δεν πρέπει και εμείς να παίζουμε με την ψυχολογία του, διότι ο Μαρκίνιος είναι παίχτης ψυχολογίας. Έτσι φάνηκε. Ο Μαρκίνιος είναι ξεκάθαρα παίχτης ψυχολογίας. Και το ότι έμεινε έξω στο παιχνίδι με Φιωρεντίνα, που λέει τα σίγουρο ότι αν έπαιζε ο Μαρκίνιος δεν θα δέρναμε τη Φιωρεντίνα. Εντάξει, ξέρεις, η μετάχρηση των προφήτες είναι πάρα πολύ πίκα μου. Ο Μαρκίνιος έδειξε ότι ένας παίχτης, ρε φίλε, ο οποίος έχει ποιότητα, έχει κάποια στοιχεία που δεν έχουν πολλοί παίχτες μες στο ΑΠΟΕΛ. Σίγουρα έκαμε και κακές εμφανίσεις, σίγουρα σε πολλά παιχνίδια θύμισε τα περσινά του στάνταρ, αλλά παραμένει ένας παίχτης με ποιότητα που αν βελτιωθεί η ψυχολογία του και ρεολαριστεί, να το πω έτσι κυπριακά, να έχουμε να πάρουμε πολλά από συγκεκριμένο παίχτη. Πιστεύεις ότι ο Χιμένεθ μπορεί να γυρίσει την... Κοίταξε, ας πω κάτι, να ξαναφέρει στα περσινά επίπεδα, ρε Σοκράτη μου. Θέλω να πω μεγάλες κουβέντες, ρε φιλέ. Το πρώτο το δείγμα όμως του Μανώλο Χιμένεθ είναι θετικό. Δηλαδή, ακόμα και στην ήττα σου που έκαμε με την Πάνια Λούκα, διότι είναι 6 παιχνίδια στην ουσία που εμπροπονητής του ΑΠΟΕΛ, έχεις 4 νίκες, μία ισοπαλία με τον Απόλλωνα, ένα παιχνίδι που έπρεπε να κερδίσεις. Παρόλο που δεν έκανες πολλές ευκαιρίες, αλλά ήσουν καλύτερος. Και με την Πάνια Λούκα, ρε φίλε, ήταν εκείνο που λαλή σε πέτασε η Σίνα. Δηλαδή, έκανα σου μία τελική. Ούλον το παιχνίδι. Που δεν ήταν καν τελική, απλά έπαιρνε η μάπα μέσα, ρε Σοκράτη. Εντάξει, ρε φίλε, είχες 21 τελικές, εντάξει, δεν είχες πολλές τελικές μες στο στόχο. Αλλά ρε πίκα μου, εντάξει, και ακυρώθηκε στο Τζέραν γκολ για μια τρίχα του Σκάρνου, που τον γκολ εγώ ακόμα δεν κατάλαβα γιατί ακυρώθηκε. Δηλαδή, εγώ είδα το 100 φορές, δεν βλέπω κανένα offside, ρε φίλε, οπτικά. Τέλος πάντων, θα κλαίμε τώρα τα παγιά. Στην ουσία, είναι στην Ευρώπη έχουμε 4 βαθμούς και βλέπουμε με αισιοδοξία το μέλλον, ρε πίκα μου, διότι αν μαζέψεις άλλο 4 μίνιμουμ, δηλαδή αν κάνεις ακόμα μια νίκη και μια ισοπαλία στα επόμενα τα 3 παιχνίδια, θεωρώ ότι είσαι σίγουρα μέσα στις 24 ομάδες. Δηλαδή πρέπει να γίνουν πάρα πολλά για να μένεις μέσα στις 24 πρώτες ομάδες. Τώρα αν κάνεις 3 νίκες, να πλασαριστείς στην πρώτη δεκάδα. Εντάξει, το οκτάδα νομίζω δύσκολο να μιλάς για... Ναι, αλλά εντάξει, υπό κάποιες προποθέσεις μπορεί να το βλέπεις το πράγμα, αλλά το σημαντικό είναι να είσαι μέσα στις 24. Και ας είσαι 24ος, δεν με πειράζει εμένα. Φτάνει να πιάσεις το chance σου να μπορείς να πάει και παρακάτω. Για μένα είναι σημαντικό να είμαστε κάπου στη 16η θέση για να πιάμε και τα πλεονεκτήματα που προσφέρει εκείνη η θέση, ότι παίζεις με κάπως πιο αδύνατη ομάδα. Ναι. Στον επόμενο γύρο στο knockout round και παίζεις και ο δεύτερο παιχνίδι στην έδρα σου, το οποίο είναι επίσης εξίσου σημαντικό. Φυσικά εξαρτάται ποιος να πέσει. Ναι, ακόμα αν έρθει ο Παναθηναϊκός, ας πούμε, που τώρα είναι πίσω ο 24ος και τερματίζεις ένατος εσύ, είναι και καλύτερη κλήρωση. Γιατί? Εντάξει ρε φίλε, είναι καλή ομάδα ο Παναθηναϊκός, ας το πω. Τον στιγμή ρε φίλε στην Ελλάδα, εντάξει, έχει
Που την άλλη, βέβαια, εντάξει, έχει ο τριφύλλι μπορεί να λειτουργήσει διαφορετικά, ρε Βίκα. Να λειτουργήσει. Άρεσε μου το γιατί. Διαφορετικά για εμάς, ρε φίλε. Το τριφύλλι, διότι εντάξει, εμάς που να μας πας στην Κερκίδα να το θεωρούμε με κάπως διαφορετικό μάτι, κάπως πιο. Εντάξει. Φυσικά έχουμε και πολλούς αποελίστες Παναθηναϊκού, να ανοίξουμε άλλες φάγες τώρα. Αλλά εντάξει, άιστο τσάμε. Άιστο τσάμε να μας κατηγορήσουν και οι Βάζελοι οι αποελίστες. Εν και ο Ελαραμπή βάφτισαν τους πολλές φορές. Το λοιπόν είναι πικά μου. Εντάξει, εγώ είπα έτσι χοντρικά για το μάτσο με την ΑΕΛ. Εσύ πώς το είδες το παιχνίδι? Εντάξει ρε φίλε, το ΑΠΟΕΛ έδειξε ότι έδειξε την αιωτερότητα του μέσα στο γήπεδο. Μέσα στα θετικά, εντύνο που είπε και εσύ, ότι ο Δόνης μαζί με το παιχνίδι με τη Φιωρεντίνα έδωκε συνέχεια στις καλές του εμφανίσεις. Mm-hmm. Και ελπίζουμε να δω και συνέχεια που τώρα και να πάει. Διότι... Για τον Αμπάνια μου είπες τίποτα ρε. Φίλε, ο Αμπάνια είναι κάθε εβδομάδα. Δηλαδή πρέπει να μου κάνει κάτι το πολλά ουάου. Να δέρει μόνος του. Τη Φιωρεντίνα και τον κόλλο, ρε φίλε, έναν κόλλο έβαλε ως τώρα, αλλά ήταν... Εκθιάσαμε τον όμως στο προηγούμενο επεισόδιο. Έλα σου πω, έχει έναν παίχτη όμως που νομίζω ότι αξίζει μιας αναφοράς και μιλώ για τα χέρα. Διότι στην αρχή υπήρχε μια μουρμούρα, δέχεται κάρτες, ελαλούσαν όλοι να παίζουμε με 10 παίχτες. Είχε πάρα πολύ μουρμούρα για το συγκεκριμένο τον παίχτη. Θεωρώ ρε φίλε ότι ειδικά με την έλευση του Μανώλη Χιμένεθ βλέπουμε έναν άλλον τεχέρα. Και στατιστικά νομίζω ότι διορθώστε με παιδιά, νομίζω αν κάνω λάθος να μας διορθώσει ο Παθεράκη, τότε στιγμή έχει παραπάνω assist μες στο ΑΠΟΕΛ. Νομίζω έχει 6 assist ο Τεχέρα και έβαλαν και έναν γκολ που ήταν γκολάρα. Νομίζω ότι μετά που γίνον που βάλαν ο Μαρκίνιος στην Πετροκούμπ, που την Πετροκούμπη σε λέει ο γιατρός, μετά που... Γελάμε μάλακα. Ναι. Λοιπόν... Είναι το πώς που θυμούμε κορέμα. Το λοιπόν, εντάξει, νομίζω τον γκολ που λέμε τη ομάδα δηλαδή που ήταν κολλάρα ρεπικά και θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος ο παίκτης έχει πολλά ακόμα να προσφέρει. Σοκράτη μου λοιπόν, με 10 παίκτες παίζουμε, άμα ο κόσμος μας εν κατεβαίνει μες στο γάσιπι είτε σε οποιοδήποτε άλλο γήπεδο, άμα παίζει το ΑΠΟΕΛ. Εγώ έτσι το θεωρώ. Δηλαδή και προχτές με την ΑΕΛ που είχε βρόσες, δεν είχαμε το απαιτούμενο αριθμό μετά από μια νίκη πάνω στη Φιωρεντίνα. Που πολλοί υποτιμήσαν την νίκη, ότι έπαιζε μια δεύτερα κοπέλια, μια νίκη πάνω στη Φιωρεντίνα, πάντα μια νίκη πάνω στη Φιωρεντίνα. Και λαρούσαν και τον Τζερόν κάποιοι ότι μα βρέσει, μα πού να πάω. Τα νερά ήταν μια ώρα πριν να αρκέψει το παιχνίδι. Ναι ρε φίλε, ναι. Ναι, η Νότια, ναι. Η Νότια, αλλά λέει ο φίλος μας ο Μπίπ, πάντα... Όμως είναι και οι υπόλοιπες μέρος του παιχνίδιου, ρε. Ρε φίλε, δεν μπορεί να κάνουμε. Εγώ στην Ανατολική να φέρω κόσμο, εμείς πάντα πάμε, ρε φίλε, τουλάχιστον εσύ ο Παρτσό μας είμαστε πάντα. Αλλά έχει φορές, ρε φίλε, που το βλέπεις μετά από τα στιγμιότυπα, που φαίνεται ότι στην Ανατολική πήγαμε συγγενείς και φίλοι. Και λυπηρώνουν το πράγμα. Λυπηρών. Δηλαδή, βρέσει, έχει αδιάβροχα, έχει ομπρέλες, έχει και πράγματα, ρε κοπήκε. Ένα σου θυμώσει γενέκα, ρε κουμπάρε. Χώρισε. Δεν μου να πω άλλο. Μπορεί να πυλώσει από παπούτσια του, ρε. Μπορεί να πατάει στα χωράκια όπως έρχεται και να φωνάζει η γενέκα ότι ξεπέθει του στο χαλίν και τα μάρμαρα. Το λέω, έπαικα μου. Μες τούτα ούλα όμως, ζήσαμε και έναν υπέροχο τετραήμερο. Το fan day του συνδέσμου. Ναι, νομίζω ότι παστούν τα πράγματα είσαι εσύ ο κατάλληλος έτσι να τα εκφράσεις σωστά, να σου δώσω τον λόγο να πει τι μου νιώθει ρε φίλε. Εγώ θέλω να αρκέψω με το πρώτο με το μαχαζί που άνοιξε ο σύνδεσμος δίπλα από τον boxing club, παρακείμενο του σωματείου. Έναν κατάστημα το οποίο που τώρα και στο εξής έχει τα πάντα που θέλει ο κάθε άρρωστος αποελίστας. Οποιασδήποτε μπλούζες, κασκόλ, κοπέλια αξίζει μια επίσκεψη σε το πράγμα, διότι το πράγμα γίνηκε από αποελίστες για τους αποελίστες και άνοιξε με κόπον και μόχθον για όλους μας. Είναι κάτι που αξίζει να πάτε να το δείτε. Όσο για το τετραήμερο ρε Σοκράτη, ο κόσμος έδειξε, αρκέψε με το αστείο πάρτο ότι αρκέψε το Σάββατο το απόγευμα
Και ο κόσμος έφυγε ώρα 8.30 το πρωί, ήταν τόσο ενθουσιασμένος πως θέλανε να φύγει. Ήξεραν οι μελωδίες του DJ του. Ωραία, επειδή, να σου πω κάτι, είναι και φουσκωτό, επειδή νυχτώνει και νωρίς, ήθελαν να χαρούν το φουσκωτό και το πρωί, γι' αυτό νομίζω ότι... Και έφεραν και τα μωρά και το πρωί, μάλιστα. Εν καθαρά λόγω του φουσκωτού, νομίζω ότι παίξε ρόλο μας το... Σίγουρα, παιδιά, πέραν της πλάκας, ήταν ένα τετραήμερο αποελισμού, το οποίο όσοι είχαν την ευκαιρία να είναι σίγουρα επεράσαν τέλεια. Σε όποια στιγμή και να πίασει, ο καθένας με τα δικά του γούστα, την ώρα που ήθελε να πάει. Επίκα μου για τον Εφραίμ, έχεις να πεις κάτι, ρε κουμπάρε. Τιμήσαμε τον αρχηγό, τον οποίο στα τελευταία χρόνια ήταν ο Στυλοβάης, ο οποίος εκουβαλούσε την ομάδα μέσα στο γήπεδο και τώρα συνεχίζει στο πόστο του αρχηγού του ποδοσφαιρικού τμήματος. Άλλος ένας ρε φίλε, ο οποίος δεν γεννήθηκε από ελίστας και έγινε από ελίστας στην πορεία. Και εκείνος, και ο Μέρκατσος, και πολλοί άλλοι ρε φίλε. Και οι δικοί του ελπίζω. Και ο Μάλε. Και ο Μάλε λαλό. Και ο Μάλε. Έχουμε πολλούς ποδούς ρε φίλε. Λοιπόν, και πριν να πάει στο παιχνίδι με Μπαφό, νομίζω ότι νιώθω εγώ προσωπικά την ανάγκη, αλλά και εσύ είμαι σίγουρος ότι νιώθεις την ανάγκη, να πω και δύο κουβέντες για τον Νούνο Μωράης ρε φίλε. Ένας παίκτης ο οποίος νομίζω ότι θρύλος για το ΑΠΟΕΛ, συνέδεσαι το όνομα του με πάρα πολλές επιτυχίες της ομάδας. Και εκείνος έγινε ΑΠΟΕΛίστας και θα παραμείνει. Ρε φίλε, νομίζω ότι, ναι, νομίζω ότι μεγάλωσε πλέον. Με τις αφήσεις που λαλούσαμε, είναι μεγάλωσε με τις αφήσεις του Κούλι Παντζαρά και τους που μεγαλώσαμε εμείς ρε πικά μου, αλλά ήταν μια ζωή στον ΑΠΟΕΛ. Ήρθε στα 20 του, αν δεν κάνω το 21, που τη Τσέλσι. Και τώρα ο Νούνο Μωράης πόσο χρόνο είναι, 42, 40. Κάπου τζάμε, είναι πιο μίτσις που είναι σίγουρα, είναι 40. Εντάξει ρε φίλε, ο άνθρωπος νομίζω ότι πρόσφερε πάρα πολλά στον ΑΠΟΕΛ. Δέχθηκε μια πρόταση να πάει στο Μαρόκο να βρει τον περσινό μας τον προπονητή, τον Σαπίντο. Εντάξει, τον original small coach για τους δικούς του λόγους δεν τον επέλεξε να τον πάρει τζάμε ρε φίλε. Βέβαια, εντάξει, ελπίζω να αστεριώσει τζάμε, διότι άκουσα και κάτι πράγματα ότι ήταν και λίγο επισφαλής η θέση του Σαπίντο ή τη μια να φύγει μεταξύ, την άλλη είναι έτσι. Νούνα μου ελπίζω να πάει και να αστεριώσει τζάμε. Διαφορετικά, θεωρώ ρε πήκα ότι οι πόρτες του Απόλλων είναι πάντα ανοιχτές για τον Νούνο Μωράης. Εντάξει, ο Νούνο Μωράης επέρεξε να συνεχίσει στα διαδρομία του στο πλευρό του Σαπίντο. Κάποιοι καλοθελητές να πούμε πάλι είπαν ότι ό,τι έκαναμε του Σαπίντο πέρσι κάνουμε μας το ίδιο. Τα ούλα είναι μαλακίες για μένα. Ο Σαπίντο ήταν, είναι και θα παραμείνει. Ο Νούνο Μωράης, συγγνώμη, ήταν, είναι και θα παραμείνει από η λίστα και κάποια στιγμή θα επιστρέψει. Μα και ο Σαπίντο νομίζω από η λίστα. Ας το πως έφυγε. Ρε φίλε, ένα λεπτό ρε φίλε, αφού όταν σε όλη σου την προπονητική καριέρα έχεις ένα πρωτάθλημα και εκείνο με τον ΑΠΟΕΛ. Και ήρθε με να το πανηγυρίσεις. Ναι ρε φίλε, αλλά νομίζω ότι πρέπει να νιώθει τουλάχιστον λίγο από η λίστα ρε φίλε. Με ο Μαγαρίτης ο Αλέφαντος έναν κύπουλο πια στη ζωή του και εκείνο με τον ΑΠΟΕΛ. Ο φίλος μου έκλε. Πας στον πάγκο την ημέρα. Ρε φίλε, εντάξει. Ήταν κατευθουσιασμένος, ήταν άλλες παλιές εποχές. Θέλεις να πεις σε εμάς ποιες σκοράραν τα γκολ τα πόρες στον τελικό. Φίλε, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ο Κώστας ο Φασουλιώτης, ο άντρος, ο Ιωσ το Φασουλιώτης θυμόταν και εγώ. Το απευθείας, το άντρος στο τρίβο, ήταν 2-0. Ναι, αλλά ήταν στο 12-13 λεπτών της παράτασης, της καθυστέρησης. Είχε πάρα πολύ καθυστέρηση, ήταν που ανάψαν τα κρεβατούθια, δεν κάνω λάθος. Που έκαγε το στρώμα του άλματος εις ύψος και είχαμε μια μικροκαθυστέρηση. Μάλιστα. Λοιπόν ρε Βίκα, πάμε να δούμε τώρα και ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι που έχουμε τώρα μπροστά μας. Σάββατον η ώρα 5. Πάμε στο Στέκιος Κυριακίδης να παίξουμε μια ομάδα που είναι 8 πόντους μπροστά μας. Όμως είναι μια ομάδα παράλληλα που μετρούμε για σκοπούς στατιστικής στα τελευταία 5 παιχνίδια 5 νίκες, οι 4 με το ίδιο σκορ, 1-0 και μία με 2-0
Δηλαδή, μια ομάδα που σε 5 αναμετρήσεις απέναντι σου δεν εσκόραρε. Δεν εσκόραρε. Είναι το challenge που είχα μου να μειώσεις το πλην 5, διότι ακολουθούν και 2 άλλα δύσκολα παιχνίδια. Παίζεις με τον Άρη μετά στο Γασιπί και μετά εν το αιώνιο. Μεσολαβεί το παιχνίδι με τη Μόλτε πριν τον Άρη. Ναι. Άρα να πρέπει να σκεφτείς πώς να κάνεις το rotation, πώς να στήσεις την εντεκάδα σου. Εντάξει, σίγουρα τούτα... θέμα της... Τώρα που έχουμε προπονητή, χρειάζεται να κάνουμε εμείς τον προπονητή. Φίλε, να σταματήσω σε όλα. Ρε φίλε, αφού τώρα είναι καλός τούτος που έχουμε. Δεν είναι μόνο άλλο εντεκάδα. Αφού τούτος που έχουμε είναι καλός. Καλός, μάλιστα. Του original small coach, ρωτάσαν τον εντεκάδα, το συστήμα από τόσο κατέχει τώρα. Είπες μεγάλη κουβέντα, ρε Σοκράτη. Ρε φίλε, εντάξει. Ρε φίλε, είναι και θέμα να πω μεγάλη κουβέντα. Δείχνουν τα αποτελέσματα. Ρε φίλε, όχι, είναι και θέμα αποτελέσματα, ρε φίλε. Θέμα προϊστορίας. Δηλαδή, ενάρτω εγώ τώρα ο Σοκράτης που έλεγα κατάμια να αφισβητήσω τον Μανώλο Χιμένο, ρε φίλε, που ήταν προπονητής της ΑΕΚ, που ήταν στη Σεβίλη, που έχει προαθλήματα, που έχει μια προϊστορία. Έχει έναν κύρος. Ναι, ρε φίλε, είναι κάτι που να έρθει να δοκιμάσει. Ρε φίλε, και να μην πιάει το πρωτάθλημα ο Μανώλο Χιμένο, ή και να μην πιάει ούτε το κύπελλο. Δεν θα μπορώ να τον αφισβητήσω πάλι, ρε φίλε, διότι έχει μια ιστορία πίσω του, ρε φίλε. Σίγουρα, ρε Σοκράτη. Εντάξει, εκείνο μπορεί να έρθεις να πεις μετά είναι, αν τελειώσει η χρονιά και πιάσεις κάτι, ρε φίλε, να πεις, αν έρχεται ο Χιμένεθ πιο γλυωρά, δεν μπορούσαν τα πράγματα να είναι διαφορετικά. Τούτον εννοώ σκεφτούν πολύ. Αλλά, εντάξει, βλέπεις κάποια δεδομένου ότι όμως είναι να κάνει μια καλή πορεία. Ναι, ρε, δεδομένου ότι είναι να κάνει μια καλή πορεία. Τώρα έχεις 3 ντέρπι, δηλαδή τώρα... Εγώ για να είμαι happy, ρε πίκα μου, δεν θα σου πω το υπεροπτικό θέλω 9 ποντούς. Θεωρώ ότι με 3 με Μόλτε 12. Θεωρώ ότι με 7 ποντούς το πρωτάθλημα, ρε φίλε. Να είμαι happy, νομένω όμως ότι η μια... Δεν δέχομαι να είναι ισοπαλία με την Πάφο. Δηλαδή την Πάφο θέλω να την κερδίσω. Σίγουρα για να έχουν αντίκρισμα. Την Πάφο θέλω να την κερδίσω. Για να έχουν αντίκρισμα η επόμενη βαθμή, αν και εφόσον τους πιάσεις. Ναι. Και με ξεχνάς ότι μετά που να φύγουν τα 3 παιχνίδια, θεωρητικά έχεις εύκολο πρόγραμμα. Δηλαδή ακολουθούν 6 παιχνίδια που επειδή απάντησες στον πρώτο γύρο, πάει και πιο υποψιασμένος, πάει και πιο έτοιμος, ενάν και η ομάδα πιο δεμένη και νομίζω ότι τσαμέ να έχεις την ευκαιρία να καλύψεις το έδαφος που ενδεχομένως... Τσαμέ βασικά έχεις τη δυνατότητα να χάσεις βαθμούς σε εκείνα τα παιχνίδια. Δηλαδή αν θέλει να διεκδικήσεις το κάτι καλό, να πρέπει μετά από τα 3 ντέρπι, νομμένο ότι να πιάσεις, να μαζέψεις κάποιους βαθμούς που ήταν ντέρπι, τσαμέ έχεις την επιλογή ούτε το περιθώριο να χάσεις βαθμό, ρε Σοκράτη. Ναι. Εντάξει ρε φίλε, τώρα για το θέμα με την εντεκάδα που είπαμε δεν θα πούμε να πούμε παίχτες, αλλά να πούμε κάποια δεδομένα ρε φίλε, ότι μάθαμε σήμερα ότι ο Κωνσταντίνοφ ήταν που γίνεται. Ρε φίλε, εντάξει, ο Κωνσταντίνοφ έχει έναν τραυματισμό που δεν προλαβαίνει το παιχνίδι, είναι δεδομένο. Δεν πάει στη Τσέσσεκα Σόφιας δηλαδή. Ρε φίλε, δεν ξέρω αν να πάει στη Τσέσσεκα Μόσχας ή Μίγαν Τσετσέ, δεν ξέρω τι να κάνει. Να φανεί στην πορεία. Εγώ ξέρω ότι ο συγκεκριμένος ο παίκτης, ρε φίλε, έχει συμβόλαιο μέχρι το τέλος του χρόνου με τον ΑΠΟΕΛ. Και αν θέλει να φύγει να πάει σε οποιαδήποτε ομάδα, να πρέπει να καταβάλουν κάποιον των οβολών τους. Ναι, να πρέπει να αποζημιωθεί ο ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, ο Κωνσταντίνοφ, η αλήθεια, διότι εγώ πέρσι που με εκθέασα τον πάρα πολλές φορές, δεν ξεκίνησε καλά. Έκαμε όμως το παιχνίδι της ζωής του στο μάτσο με η Φιωρεντίνα. Δηλαδή, στο μάτσο με η Φιωρεντίνα νομίζω ήταν καλύτερο από τον περσινό τον Κωνσταντίνοφ που δώσαμε. Ήταν σούπερ η απόδοση του το παιχνίδι. Όπως και όλες τις ομάδες, για να είμαι δίκαιος. Σοκράτη, ο Κωνσταντίνοφ βασικά ήταν ολόκληρος ο κορμός ο περσινός. Εν ήταν όπως τον ήθελαμε. Δεν μπορούμε δηλαδή να πούμε μόνο για τον Κωνσταντίνοφ. Μες στο ίδιο καζό είμαι υπόλοιπος. Δεν ξεκινήσαν καλά ούτε ο Μαρκίνιος ξεκίνησε καλά, ούτε Πέτροβιτς, ούτε δεν ξεκίνησε κανένας. Ο Πέτροβιτς μετά ανέβηκε, βλέπεις. Ναι, σίγουρα. Και ο Αντβάλι, όπως είπε και ο Πανάρας πριν, ήταν πολλά καλό στο μάτς το τελευταίο με την ΑΕΛ. Εντάξει, είναι και δίνεψε και ιδιαίτερα τα ΑΕΛ, αλλά και όπου χρειάστηκε ρε πικά μου, ήταν οκ. Εντάξει, θεωρώ ότι η εντεκάδα στο μάτς με την Πάφο φτιάχνει από μόνο της με βάση τους παρόντες και τους παίχτες που έχεις. Θα μπω όμως στη διαδικασία. Η μόνη θέση όμως που θεωρώ ότι ενδεχομένως να παιχτεί στην εντεκάδα είναι μεταξύ του Ντβάλι και του Πέτροβιτς. Και όμως τους πιο να βάλει. Οι άλλοι 10
νομίζω ότι όλοι ξέρουμε τους. Δεν χρειάζεται να τους πούμε. Μάλιστα. Και εκείνο νομένου ότι θα προκύψει οποιοδήποτε άλλος τραυματισμός ρε πίκα μου. Ευελπιστούμε. Αν ξύλο ρε. Το λοιπόν. Α, ξύλο. Ακούετε όπως το... Το λοιπόν. Εσύ αντιλαμβάνομαι σε τις λογικές πάμε για 3 νίκες ρε πίκα μου. Εντάξει, όπως είπα και σε προηγούμενα επεισόδια, δεν κατεβαίνουμε ποτέ στο γήπεδο. Δεν κατεβαίνουμε ποτέ στο γήπεδο σκεφτόμενοι θέλουμε την ισοπαλία. Η μόνη μας έννοια είναι η νίκη, η μόνη μας έννοια είναι οι 3 βαθμοί. Σίγουρα είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με μια ομάδα που δύσκολα δέχεται τέρμα. Έχει την καλύτερη άμυνα η Πάφος μαζί με το ΑΠΟΕΛ. Δεχτήκασαν και 2 ομάδες που 5 γκολ. Η Πάφος έχει καλύτερη επίθεση από το ΑΠΟΕΛ, αλλά μόνο 5 γκολ δεχτήκα ρε φίλε. Όπως είπαμε, είναι μια ομάδα που δύσκολα δέχεται τέρμα, αλλά... Επίκαμε, εγώ και που θέλω να πω για τους παφίτες, διότι, εντάξει, λόγω και κάποιον συγγενών ρε φίλε, έχουμε κάποιους δεσμούς με την επαρχία της Πάφου. Μιλώντας με φίλους και οπαδούς της Πάφου, παρόλο που τη στιγμή ρε φίλε, το ΑΠΟΕΛ δεν είναι δεύτερο, είναι τρίτο, και είναι θεωρούν ότι η μόνη ομάδα που μπορεί να σκόψει πρωτάθλημα φέτος είναι το ΑΠΟΕΛ. Τούτον δεν το λαλώ εγώ, λαλούν το ήδη οι παφίτες. Και για εκείνους ρε φίλε, είναι πολλά σημαντικό να μας κερδίσουν, διότι είναι πολλά διαφορετικό για εκείνους να λαλούν ότι στο συν 8 που το ΑΠΟΕΛ, που το συν 11. Ουσιαστικά βγάλουσε σχεδόν εκτός διεκδίκησης προαθλήματος. Όχι ρε φίλε, δεν το δέχομαι. Να σου πω κάτι, δεν το δέχομαι. Να σου πω κάτι, διότι ό,τι είχε να γίνει στο μάτσο με Πάφο. Δηλαδή, και στο χειρότερο σενάριο, πρέπει να έχουμε υπόψη μας και το παράδειγμα των περσινών της ΑΕΚ, που όταν εμείς κερδίσαμε την ΑΕΚ με 0-3, η διαφορά το πρώτο ΑΠΟΕΛ τότε που την ΑΕΚ ήταν 13 πόντους. Και φτάσαμε στην τελευταία αγωνιστική, η ΑΕΚ να διεκδικεί το πρωτάθλημα απέναντι στον ΑΠΟΕΛ. Οπότε, δεν θέλω να υπάρξει απογοητεύση. Εμείς σίγουρα πάμε για την νίκη, αλλά είμαστε ένα ΑΠΟΕΛ και το ΑΠΟΕΛ σε όποια κατάσταση και να είναι πίκα, δεν πρέπει κανένας να το ξεγράφει. Στο κράτη μου οι παφίτες που σου είπα είναι ότι η μόνη ομάδα που φοβούνται να χάσουν το πρωτάθλημα είναι το ΑΠΟΕΛ. Είναι κρυφό ΑΠΟΕΛίστες και εκείνοι, να μέσα σου πάνε παραπάνω ΑΠΟΕΛίστες, γιατί ούλοι Πάφος είναι ΑΠΟΕΛ. Και να πούμε και κάτι άλλο, ότι στο σύνδεσμο το Σαββάτο το μεσημέρι θα υπάρξει pre-game. Τα παιδιά του συνδέσμου και κάτω αποδείξαν ότι κάνουν πάρα πολλά καλή δουλειά. Και σιγά σιγά μεγαλώνουν και τον σύνδεσμο και τον κόσμο του ΑΠΟΕΛ και κάτω. Και να τους κάνουν όλους προσπαθείς ΑΠΟΕΛίστες. Όλοι οι Πάφος είναι ΑΠΟΕΛ στο κρατή μου. Και θα πάμε και κάτω για να πάρουμε την νίκη με το 12ο μας παίκτης που είμαστε εμείς. Τα εισιτήρια, αν δεν κάνω λάθος, είναι κανένα 800. Νομίζω δεν ανακοινώσαν οτιδήποτε ρε Σοκράτη, αλλά νομίζω δεν έχει περίπτωση να πιάσουμε. Εντάξει, νομίζω ότι είναι δεδομένο ότι τα εισιτήρια μόλις κούνε να εξαντληθούν. Βρίσκουν. Ναι. Θεωρώ ότι πάρα πολλά αδέρφια θα ήθελαν να τα τζαμί. Εντάξει, υπάρχει και η διαδικασία που είναι γνωστή ρε φίλε, που πιάνουν σε συγκεκριμένο αριθμό ανάλογα με το παιχνίδι μέσω τους. Οι δικαιούχοι. Ναι. Τα αριθμό είσαι ρε, κράτη τώρα. Τσάκρα το πριλίο ρε φίλε είναι το 169. Να δικαιούσε σίγουρα. Ναι, δικαιούμαι ρε φίλε. Δικαιούμαι. Αλλά να σου πω κάτι, εμπαιχνίδι που θέλεις παραπάνω το σύνδεσμο όμως τούτο. Οπότε παρόλο που είναι εντιμητικό να το λέω εγώ που είμαι του loyalty ρε φίλε και πιάνουμε. Πάμε με loyalty, νομίζω ότι... Νομίζω να πιάνει πρώτα 170. Όχι ρε φίλε, εντάξει, πάρτο στο 250 τουλάχιστον. Πάρτο στο 250 και τα υπόλοιπα στο συνδέσμο και τους χωρικούς και ποτά που έχει καλά. Θέλεις το σύνδεσμο στον το παιχνίδι. Οπωσδήποτε. Θέλεις παλμό, θέλεις το... 800 εισιτήρια είναι ο κόσμος του ΑΠΟΕΛ κάνει τα για μας το έτσι. Λοιπόν ρε παιδιά μου. Εντάξει, επειδή έχουμε και πάρα πολλά μηνύματα, νομίζω να πάμε να κληρώσουμε τώρα τα δώρα. Να μας φέρει η παραγωγή τώρα το λάπτοπ. Λοιπόν, μπήκα μου, έφτασε η μεγάλη ώρα της κλήρωσης. Λοιπόν, πριν από δούμε τα δώρα που να κληρώσουμε σήμερα, να διευκρινίσουμε τώρα ότι το footer που δείξαμε προηγουμένως θα είναι για τα legendary μέλη και θα κληρωθεί την επόμενη εβδομάδα. Και το κασκόλ μας που πίσω σου που φαίνεται
Κοινό θα είναι για όλα μας τα μέλη. Οπότε, παιδιά, όσοι είναι γραφτήκατε, μπορείτε να γραφτείτε και να διεκδικήσετε τα δώρα. Τώρα έχουμε πάρα πολλά δώρα, ρε Πίκα. Δηλαδή, πώς θα να ξεκινήσουμε, που σερκά, που σάρπες, που ποτήρκα, που season ticket. Δηλαδή, το αφεντικό τρελάθηκε, ρε Πίκα. Λοιπόν, ρε Σοκράτη μου. Να ξεκινήσουμε λίγο ρομαντικά. Ναι, να ξεκινήσουμε ένα τζερκά. Περίμενα δυο τζερκά. Έναν είχα με τον boy μου και έναν είχα με τον boy σου. Τελικά είχα με τον boy το δικό μου. Θα ξεκινήσουμε με τον μπλε το τζερί, ρε Πίκα. Μάλιστα. Summer rain, δηλαδή, ρε Πίκα. Summer rain. Μάλιστα. Λοιπόν. Τώρα έχουμε winter rain, αλλά άλλη ιστορία. Αδερφέ, που θα το κερδίσεις, ελπίζουμε να κάνεις μια ρομαντική ατμόσφαιρα και να κάνεις τα ωραία σου. Μάλιστα, είναι κλήρωση για όλα μας τα μέλη. Λοιπόν, και ο τυχερός... Λοιπόν, είναι η φίλη Μαρία Παπαχαραλάμπους. Μαρία μου, σε καλή μεριά. Άρα, τυχερή που να κερδίσει, Μαρία μου, κάμε την ατμόσφαιρα σου. Πολλά ώρα το γερούιν. Μάλιστα, ελπίζουμε να δεν έχεις ετερονίμηση να αποκτήσεις για να μπορείς να χρησιμοποιήσεις και το κερί σου και πάει στο επόμενο Σοκράτη μου. Λοιπόν, τώρα, πορτοκαλί, ρε φίλε. Είναι μου γράφει Orange Intensive Candle, ρε φίλε, λαλί. Είναι πολλά sophisticated τα... Μάλιστα. Το και το Αποέλ, μου τα πίσω, ρε φίλε, να πούμε ότι ναι, είναι μόνο τζερί, ρε φίλε, έχει το σήμαν το Αποέλ, δηλαδή να κάνεις την ατμόσφαιρα και θα θωρείς το Αποέλ, είναι το σημαντικό, ρε Πίκα. Σίγουρα. Λοιπόν, πάμε στο πορτοκαλί. Το πορτοκαλί, γιατί το κερδίζει ο φίλος πορτοκαλί. Μάλιστα. Ούτε συγκένατα, ρε Πίκα. Δεν έχει τίποτε και με το application δάμε είναι... Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα να το κληρώσουμε τούτο, ρε Πίκα. Έφυλε το... Λοιπόν, τούτον είπαμε ότι είναι για τα εκτός έδρας, όπως το πες εσύ, θυμούμε την περιγραφή σου. Είναι για τις εκτός έδρας αναμετρήσεις για να βάλεις το ποδό σου να δωρείς το Αποέλ, ρε φίλε. Τελικά, ρε φίλε, έχεις καλή μνήμη, Σοκράτη μου. Είπες το. Λοιπόν, έτω και το Αποέλ θα με φαίνεται, να μην νομίζετε ότι πιάμε ένα μαρκέ πράγματα. Λοιπόν, και ο νικητής είναι ο φίλος στο πορτοκαλί Πιθκιάβλη. Μάλιστα. Πιθκιάβλη μου. Μάλιστα, το Πιθκιάβλη. Πιθκιάβλη μου, φκάρ το Πιθκιάβλη μου στόμα και βάρ το ποτήρι και βάρ και το ποτό σου, την πότκα σου με το... Κάμε και ο καλαμάκι Πιθκιάβλη μου, λέει κοπέντα, ρε Πίκα. Ρε μάτε, τώρα τα είδα τα... Ρε φίλε... Τα κάτσος που έχει το ποτηράκι μας. Πρέπει να παίζει και μουσική και δεν το ξέρω, ρε Πίκα. Τσάκαρα, δούμε. Αν δεν παίζει, να παίζει το Πιθκιάβλη του ο φίλος μου. Μάλιστα. Και θωρώ και τιμή, ρε Πίκα, καλό δώρο, άμα δεν έχει φκάρ την τιμή, ρε. Αν τη βγάλουμε, να μην νομίζεις ότι... Μάλιστα. Εύκολα την πήλε. Άστε και μένα θωρώ. Το λοιπόν, πάμε τώρα να κλείσουμε τη φανέλα που εμπίσω σου. Μάλιστα. Λοιπόν, τούτον είναι για όλα τα μέλη. Τα τελευταία 2 δώρα που έχουμε να κληρώσουμε, που είναι το season ticket για τον καλαθοσφαιρικό του Αποέλ, αλλά με το season ticket μπορείς να βλέπεις και το Αποέλ στο handball και στο volley. Γιατί Αποέλ δεν είναι μόνο ποδόσφαιρο, αδέρφια. Γι' αυτό ονομάζεται και Αποέλ, όπως είπαμε. Είμαστε Αποέλ κάποτε, ρε Πίκα. Λοιπόν, και θα κληρώσουμε επίσης και τον τη σάρπα θα μέρε Πίκα μου. Ο Σοκράτης μας κρατά το κασκόλ από τη μεγάλη νίκη απέναντι στη Φιωρεντίνα, τη 2 φορές φιναλίστ του θεσμού. Μάλιστα, λοιπόν. Conference League. Να δούμε πώς το είναι κλήρωση για τα Legendary Members. Εντάξει, δείξαμε τη σάρπα. Λοιπόν, Πίκα μου, πάμε να κάνουμε τη φανέλα τώρα που αφορά όλα τα μέλη του Patreon. Συνεχίζουμε με όλα τα μέλη του Patreon. Και νικητής είναι ο Jack Πίκας. Jack Πίκας. Μάλιστα. Έχεις αρφωνιάκοβο, ρε. Φίλε, δεν έχω αρφωνιάκοβο, αλλά κάποιος θέλει να γίνει αρφόν μου μάλλον. Φίλε μου, Jack μου, έντια και πολλά ρεαλιά να κάνουμε διατρία, ρε φίλε. Άιστο καλύτερα διατρία να πιάνε και κάτι της. Λοιπόν, έχουμε για όλα τα μέλη του Patreon και τη φανέλα. Να τη δείξουμε, ρε Πίκα μου. Έτσι είναι εδώ. Λοιπόν, για όλα τα μέλη του Patreon. Προσφορά από ανώνυμο φίλων. Και ευχαριστούμε τον ανώνυμο φίλο. Πάντοτε. Που είναι επώνυμος στις καρδιές μας. Μάλιστα. Και ο νικητής είναι ένα λεπτό, ρε κοπέλια. Είναι ο φίλος ο Καλαπαλίκης. Εντός πως είναι τη φωτογραφία του Μάκη, ναι. Φίλε, δεν ξέρω, αλλά άρεσε μου πολλά ο Καλαπαλίκης. Ναι, ο Αντρίκος. Καλό μωρό ο Ανδρέας. Σε καλή μεριά, φίλε. Λοιπόν, άντε πάμε στη Σάρπα τώρα, ρε Πίκα μου. Έφτασε η ώρα της Σάρπας. Έφτασε η ώρα της Σάρπας.
Για τα Legendary Members, νικητής είναι ο Λούις Αναστάση. Μάλιστα. Σε καλή μεριά, αδερφέ Λουί. Λοιπόν, και πάμε να κλείσουμε το season ticket που είναι το τελευταίο μας δώρο. Ρε, μα πολλά δώρα, ρε. Ούτε ο δώρος Σεραφείμ να σου, ρε. Λοιπόν, κλήρωσε. Λοιπόν, νικήτρια μάλλον είναι η φίλη Γεωργία Σολομού. Α! Σε καλή μεριά. Η Γεωργία μας, ρε. Η Γεωργία μας, ρε. Ναι, ρε, η Γεωργία μας. Σίγουρα ψήφισες, ενθουσιάστηκες. Όχι, ρε, αφού δεν τα μετέφερε, ρε. Δεν τα μετέφερε. Όχι, ρε, ψήφισες τρόπολα. Αλλά αγαπούμε τη Γεωργία. Πολλά καλό μωρό η Γεωργία. Λοιπόν, Γεωργία μου, σε καλή μεριά. Και ελπίζουμε να σε δούμε σύντομα ξανά. Επίεσαι καλά σερκάτα. Λοιπόν, ρε Πίκα μου, να δώσουμε την ευκαιρία στην παραγωγή να έρθει να πάρει το λάπτοπ της. Λοιπόν, ρε Σοκράτη μου, πριν να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις μας, έχουμε κάτι άλλο σημαντικό και πιο ειδήμον παστούν το θέμα, επειδή κατέχεις το θέμα, ρε φίλε, είναι για το μετοχικό την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Ναι. Φίλε, πέ μας λίγα πράγματα και εμάς που εν καταλαβαίνουμε, έχουμε γνώσεις παστούν τον τομέα, λίγα πράγματα, τι σημαίνει το πράγμα για να καταλάβουν και οι φίλοι. Λοιπόν, να σου πω, ρε φίλε, τα πράγματα που γνωρίζω εγώ και μπορώ να τα μεταφέρω. Λοιπόν, ένας βασικός λόγος που έγινε η αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου ήταν διότι σχεδόν διατέθηκε το προηγούμενο με το μετοχικό κεφάλαιο. Δηλαδή, με βάση την πληροφόρηση που έχω εγώ, που 8.650.000 μετοχές που ήταν το μετοχικό κεφάλαιο, ονομαστική αξία κάθε μετοχή να πούμε μια λίρα που αντιστοιχεί σε 1,71 ευρώ με βάση την ισοτιμία που έγινε, είχαν μείνει πίκα μου μόνο 150.000 αδιάθετες μετοχές. Οπότε η ανάγκη για αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου ήταν για μένα. Τώρα, γιατί γίνηκε 50 εκατομμύρια, αυτό είναι το ερώτημα. Διότι πολλοί αδερφοί ελαλούσαν ότι ήβραμε μόνο το επενδυτή, κέψαν τα σενάρια, ο Μαρινάκης, εν το ένα, εν το άλλο. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι τη στιγμή που μιλούμε, δεν υπάρχει οποιοδήποτε από το επενδυτή. Η διάθεση των νέων των μετοχών θεωρώ εγώ ότι να βγει μια ανακοίνωση από την εταιρεία τις επόμενες μέρες λογικά, διότι έχει κάποια νομικά τεχνικά θέματα που πρέπει να επιληθούν και να γίνει μια ανακοίνωση, νομίζω θέμα λίγων ημερών για τη διαδικασία για να μπορεί και ο κόσμος που θέλει να αγοράσει μετοχές να το πράξει. Λοιπόν, ένας βασικός λόγος που γίνει το πράγμα, ρε πίκα μου, είναι για να μπορεί και το ΑΠΟΕΛ να έχει μετοχές για εξασφάλιση για νέο δανεισμό. Δηλαδή, μπορεί να αποταθεί σε έναν φαντ, να δανειστεί έναν ποσό το ΑΠΟΕΛ μας και να βάλει μετοχές ως εξασφάλιση, ως collateral που λέμε. Μάλιστα. Με την προηγούμενο μετοχικό κεφάλαιο δεν υπήρχε τούτη ευκαιρία, διότι ακριβώς ήταν όλες οι μετοχές του ΑΠΟΕΛ. Ήταν σχεδόν, εν το που σου είπα, ήταν πολλά λίγες οι μετοχές που μπορούσαν κάποιος να αγοράσει. Μάλιστα. Οπότε με το πράγμα το ΑΠΟΕΛ θα μπορεί στην ουσία να πιάσει έναν καινούργιο δανεισμό, να τακτοποιήσει κάποιες οφειλές που έχει, διότι όταν έχει και cash, ρε φίλε, πολλά πιο εύκολα να μπορείς εσύ να διαπραγματεύκεσαι με εκείνους που έχουν να παίρνουν. Δηλαδή, χρωστώ σου, λαό σου ένα παράδειγμα, χρωστώ σου 100 ρε πίκα, έλα 80 και πιάστες τώρα και κλείουμε το. Και το πράγμα, ρε φίλε, διάσου εσένα μια ευελιξία να μπορείς να κινηθείς πιο άνετα. Και από την άλλη, διάτσε την ευκαιρία σε έναν επενδυτή, αν θέλει τώρα που έχει μετοχές, να έρθει μέσα. Και επειδή ακουστήκαν πάρα πολλά πράγματα, διότι έψαξα λίγο το καταστατικό του ΑΠΟΕΛ, και μπορώ να σας πω κάποια πράγματα, είναι 10% που δικαιούται κάποιος να έχει μες στο μετοχικό κεφαλαίο του ΑΠΟΕΛ. Απλώς τον τη στιγμή, το 10% που λαλούσαν όλοι, ότι κανένας δεν μπορεί να πιάει πάνω από 10% μετοχές, δεν ισχύει. Μάλιστα. Το πράγμα ελαλούσαν το, διότι τώρα που μιλούμε, δεν έχει κάποιος μέτοχος απευθείας πάνω από 10%. Μπορεί κάποιος να ελέγχει παραπάνω από 10%, αλλά μπορεί να μπει στο γιον του, μπορεί σε μια εταιρεία, να έχει μέσα και να ελέγχει έμμεσα και άμεσα ποσοστό πέραν του 10%. Το καταστατικό λέει ότι οποιοδήποτε έρθει μπορεί να αποκτήσει μέχρι το 25%. Μάλιστα. Άρα στην ουσία τώρα το 25% επίκα μου τον 50%. Κάπου 12 εκατομμύρια περίπου. Εντάξει. Μαθηματικά, ρε φίλε. Ναι. Είναι 50 εκατομμύρια επί 1,71 και αποκτάς το 25% των συγκεκριμένων μετοχών. Οπότε
Τούν τη στιγμή η πόρτα είναι ορθάνικτη, οποιοδήποτε επενδυτή θέλει να έρθει και να αποκτήσει το μετοχές του ΑΠΟΕΛ. Άρα φαίνεται ότι ήταν μια σωστή κίνηση. Δεν είχε άλλα περιθώρια προ το ευελιξία του ΑΠΟΕΛ. Τώρα το κατά πόσο και τα λεφτά που βάλασαν οι σύμβουλοι, αν θα τα πάρουν σε μετοχές, είναι κάτι το οποίο να φανεί στην πορεία, διότι εμφανίζονται στις καταστάσεις, οικονομικές καταστάσεις ως χρέος. Οπότε ενδεχομένως γίνουν τα λεφτά να πάρουν μόνο το μετοχές και να με φέρουν το χρέος και να νοικοκυρευτούν και τα οικονομικά του ΑΠΟΕΛ. Εμείς θεωρούμε, ρε φίλε, ότι αν έρθει ο κοσίγουτο επενδυτής τώρα και βάλει, σίγουρα είναι καλοδεχόμενος από πλευράς της διοίκησης, διότι μιλούμε για να πιάσει κάποιος τώρα το 25% να αποκτήσει ένα ποσοστό, να πρέπει να βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη. Αλλά είναι μια εξέλιξη που θεωρώ ότι να βοηθήσει την ομάδα. Οι τρέχουσες ανάγκες του ΑΠΟΕΛ για να κλείσει έτσι τη χρονιά χωρίς πρόβλημα γύρω στα 5 εκατομμύρια. Γύρω στα 5 εκατομμύρια. Οπότε, αν έρθει κάποιος τώρα και δανείσει σου το ποσό, τη χρονιά βγάλεις την χωρίς καθυστερήσεις στις πληρωμές, χωρίς τίποτα, διότι έχει και τα έσοδα από την Ευρώπη που εντάξει, δεν είναι τόσο μεγάλα, αλλά. Έχεις όμως την ευκαιρία να είσαι στην Ευρώπη και έχεις την ευκαιρία να τα αυξήσεις, ρε φίλε. Έχεις την ευκαιρία να τα αυξήσεις, οπότε θεωρώ ότι είμαστε σε καλύτερη κατάσταση αυτή τη στιγμή από ότι είμαστε τα τελευταία 4 χρόνια, φαντάζομαι. Ναι, και ήταν προς την ορθή κατεύθυνση του ότι αύξησε το κεφαλαίο. Δηλαδή, τα ούλα που ακούσαμε, ρε Σοκράτη, για Μαρινάκη και ξέρω εγώ, και ότι να κάνεις podcast με ο Τσουκαλά, είναι μπελάρες, ναι. Φίλε, κοίταξε να σου πω κάτι. Εγώ podcast με το Τσουκαλά δεν μπορώ να κάνω, ρε φίλε. Διότι. Αστιεύκουμε, ρε. Εντάξει, έχουμε διαφορετική φιλοσοφία. Νομίζω ούτε εσύ δεν μπορούσε να κάνει με το Τσουκαλά, ούτε καν με ο Ραπτόπουλο, ρε φίλε. Ούτε καν με ο Νάκη. Να μην νομίζεις ότι βλέπουμε το παδικά το θέμα. Εντάξει, ρε φίλε, μακάρι να πάνε όλα καλά. Εντάξει, ήταν ένα πελώριο βήμα της διοίκησης. Τούτον το πράγμα. Σίγουρα εξήγησες εσύ, ανάλυσες το για να καταλάβουν και. Εντάξει, ρε φίλε, εγώ με βάση την πληροφόρηση που έχω, κάποια πράγματα που μπορούσα να πω. Και σίγουρα συνδέεται με το γηπεδικό. Διότι το πράγμα είναι ξεκαθαρίστηκε. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ναι, ξεκαθαρίστηκε και στην κεντρική συνέλευση με τον κύριο Νάκη Μεταξά. Σε κάθε εκπομπή που είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε το πράγμα, είπαμε ότι είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στις ερωτήσεις, Πίκα μου. Λοιπόν, ρε Πίκα, έχω τα έτοιμα να ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις. Εντάξει, ξεκίνα. Να, λάκα, θυμούμε τη φάση των πρώτων που είπαμε. Πάμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για τις ερωτήσεις, Πίκα μου. Η πρώτη ερώτηση που Πορτοκαλί Ρεπάνι είναι πια δώρο, αλλά λέγαμε ερώτηση, ρε φίλε, το Ρεπάνι. Λοιπόν, πρόταση για χριστουγεννιάτικο podcast ανοιχτό στο κοινό, καθαρά έσοδα για ανακαίνιση σωματίου. Ένα σχόλιο, αν μπορείτε να μας πείτε για τον Πάνο, τον πεθυμίσαμε. Αδερφέ, να ξεκινήσουμε από το τελευταίο. Ο Πανάρας, να το δείτε στην εκπομπή, μίλησε, έδωσε τις εξηγήσεις του. Για να φτάσετε ως τα μέση, μείνετε τον Πάνο, ρε. Και να σου πω κάτι, ρε Πάνε, και εμείς επιθυμίσαμε τον Πανάρα. Θες να κάνουμε και ένα σχόλιο. Λοιπόν, τώρα για το χριστουγεννιάτικο podcast, αδερφέ, είναι κάτι το οποίο να συζητήσουμε και εμείς μεταξύ μας. Θέλουμε να κάνουμε κάτι, αποφασίσαμε κάτι, δεν έχουμε κάτι ανακοινώσιμο. Αν υπάρχει οποιαδήποτε απόφαση για το συγκεκριμένο θέμα, εννοείται ότι να την κοινοποιήσουμε και να την μεταφέρουμε. Λοιπόν, Πίκα, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω στο φίλο των Πορτοκαλί των Καρπαθίων. Ωραία. Γεια σας, αδέρφια. Θα ήθελα να σχολιάσετε. 1. Θεωρείτε επιτακτική την ανάγκη ενίσχυση στη θέση του φορ με παίχτες σαν τον Πκέρον και Αραούχο. Θεωρώ ότι θα έπρεπε να φύγει ο Ντράζης για να έρθει ο Πκέρος και να ενισχυθούμε στα άκρα της επίθεσης με ένα ξένα. Να μην τον ακούσει εγώ στο γιατρός του. Γιατί, ρε? Αφού είναι παίχτες τον Ντράζης. Ο γιατρός δηλαδή είναι ο ταχύτατος Ντράζης, πρέπει να παίζει. Και ο βαρύς Ελαραμπή πρέπει να παίζει στο δεύτερο μήχρονο. Έτσι είναι ο γιατρός. Λοιπόν, να συμφωνήσω με τον γιατρό. Και με τον Κώσταν τον γιατρό και με τον φίλο των Πορτοκαλίν τον Καρπαθίων ότι χρειαζόμαστε ακόμα ένα φορ στη θέση του. Κέρον ή Αραούχο, ρε, ποιον προτιμάζεις είδε. Φίλε, τον Κέρον, επειδή τώρα στην Ιαπωνία, πού να δω Ιαπωνέζικο πρωτάθλημα η ώρα 7 το πρωί για να το θαυμάσω.
Ο άλλος παίζει Παραγουάη. Ο άλλος παίζει Παραγουάη. Πού είναι εδώ η ώρα και το πρωινό θέμα. Δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη για ποια είναι η κατάσταση του τη στιγμή. Ο Πικέρος, έναν παιδί, θέλω να ολοαρκάζω ότι δικό μας παιδί από η λίστα από Τσετζίνος και οι προηγούμενοι που αναφέραμε προηγουμένως, σίγουρα είναι μια δοκιμασμένη λύση, σίγουρα να προσφέρει στον ΑΠΟΕΛ. Λοιπόν, ο Αραούχο νομίζω ήταν. Εντάξει, εμπαίχτης που δεν ξέρω, Μανώλο Χιμένεθ. Εμπαίχτης που ξέρω προβετής μας. Που έφτασε να πούμε μια ανάσα, όπως το παρουσιάζαν τουλάχιστον κάποια site, κοντά στην Ομόνια. Εντάξει, είναι η σχέση που είχε με τον Μανώλο Χιμένεθ, ρε φίλε. Εντάξει, γι' αυτό γίνονται τις εικασίες. Εμείς δεν γνωρίζουμε κάτι ότι είναι εγκλειστός με ο ένας με ο άλλος, η αλήθεια, για να πούμε κάτι. Όσον για τον Τράζιτ, ρε φίλε, να ρωτήσω τον Κώσταν τον γιατρό, στον Κώστα Μανώλη, στο επόμενο μας παιχνίδι και να σου απαντήσω. Ό,τι μου πει ο γιατρός μου. Ο γιατρός θέλει τώρα, φίλε. Νομίζω ότι. Λοιπόν, έχει και δεύτερο σκέλος. Έχει και δεύτερο σκέλος. Πιστεύετε ότι ο Σούσιτς θα μπορούσε να είναι λύση για τη θέση του δεξιού κεντρικού αμυντικού ως αλλαγή του Πέτροβιτς? Εγώ έχω άποψη, αλλά πέτε εσύ πρώτα. Πέτε εσύ, ρε Σοκράτη. Πρώτη, θέλω να δω τη δική σου άποψη για το θέμα. Κοίταξε, σε κάποια παιχνίδια, ρε φιλέ, που έπαιξε πέρσι, βοήθησε στη συγκεκριμένη τη θέση. Μάλιστα. Εγώ θεωρώ ότι ο Σούσιτς θα έκανε για τη θέση. Φέτος δεν έπαιξε καθόλου όμως σε εκείνη τη θέση. Νομίζω έπαιξε ένα παιχνίδι. Νομίζω έπαιξε με τη Σλόβαν στο αναλυτικό σε εκείνη τη θέση. Αλλά για μένα, για όπου θέλω να καταλήξω, θα κάνει για μένα αν παίζεις με τρεις. Νομίζω ότι αν παίζεις με τρεις, και να είναι ο τρίτος δεξιά, όπως έπαιζε ο Βούρος, ας πούμε, επί Τραμεζάνη, θα μου έκανε ως λύση για τη συγκεκριμένη θέση. Δηλαδή σε παιχνίδια που να παίξω το ΑΠΟΕΛ με τρεις πίσω, ναι, πιστεύω ότι κάνει. Μάλιστα. Τώρα για λύση είναι ανάγκη, δεν έχεις άλλο να βάλεις, να το βάλεις. Σίγουρα είναι κάποιος που ξέρει τη συγκεκριμένη θέση. Ναι. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πορτοκαλί Δράκος. Επίγον ξανά αναφορά για το σωματείο μας, η ομάδα θα πάει τρένο. Εντάξει, έκαναν την αναφορά να πούμε παιδιά και στο προηγούμενο επεισόδιο που κάναμε, διότι για μένα ήμασταν και στο χώρο ρεπίκα και εντάξει, για κάποιον ο οποίος έναν του συνδέσμου και δεν πάει τόσο συχνά όπως είμαι εγώ, στενάχωρο να βλέπεις την κατάσταση. Και βλέπεις ένα μουσείο στο Λίδιν και ο περιβάλλοντας χώρο νομίζω δεν περιποιεί τιμή σε κανένα. Τα παιδιά του συνδέσμου έχουν την πρωτοβουλία. Εντάξει, βλέπουν ότι πάνε και στα παιχνίδια και κυκλοφορούν κάποιους λαχνούς, διότι δεν έχουν όλη την ευκαιρία ηλεκτρονικά να βάλουν τα 30 ευρώ, βλέπουν το μήνυμο ποσό. Και με 10 ευρώ κάθε λαχνός. Νομίζω ότι μαζέψαν έναν ποσό. Έθελα να πω. Εδώ κάνουμε στα παιδιά έναν ποσό που μαζέψα. Σίγουρα για να φτάσουν το στόχο των 200.000 ακόμα έχουμε δρόμο να διανύσουμε. Αλλά εάν βοηθήσουμε όλοι, νομίζω ότι τούτος ο στόχος να γίνει εφικτός. Σίγουρα είναι το πράγμα που είδαμε και προχτές εσύ που είδες για πρώτη φορά φαντάζομαι, αλλά και εγώ που το βλέπω κάπως πιο συχνά. Για πρώτη φορά είναι το μουσείο, ρε. Ένα νομίζει κάποιος ότι η πρώτη φορά πήγα στο σωματείο να... Σίγουρα είναι κάτι που πρέπει όλοι να βοηθήσουμε. Αν θέλουμε να θεωρούμε τη ράμμα να πάμε και θέλουμε να βλέπουμε κάτι όμορφο, ρε κοπέλια, να βάλουμε και το link, να βάλει η παραγωγή το link για τις εισφορές προς το σωματείο. Κοπέλια, 3 κλικένει και τέγιωσε. Για να νιώθετε εσείς πιο ωραία. Και τώρα που ακριβώσαν και τα σουβλάκια, κόψετε 3 πίττα σουβλάκια ρε κομπάρα και πάρτε 30 ευρώ τα κέρμα. Δεν είναι τίποτα. Φue γίνει και 10 ευρώ η πίτα ρε. Ρε πίτα λάβος. Αντέ η πίκα ρε μόνο πίτα. Λοιπόν πήγαινε στο Πορτοκαλί Κομπόστον. Πορτοκαλί Κομπόστον. Μόνον από ελ, πάντα από ελ. Κομπόστον μου και μέσα στο τενεκούι μαζί σου μάνα μου. Λοιπόν, επειδή δεν είχαμε ερώτηση, και ρωτήσω τον επόμενο. Το γαλαζοκίτρινο Τσιουάουα. Λοιπόν, όταν οι άλλοι θα κάνουν την κοιλιά τους, τότε εμείς θα ξεκινήσουμε να παίζουμε μπάλα όπως το πράξαμε στους προηγούμενους 2 αγώνες. Σταθερότητα και σταδιακή βελτίωση για την εκπλήρωση των στόχων μας. Μόνο από ελ. Λοιπόν, γαλαζοκίτρινο Τσιουάουα μου, του τα ούλα εν κάποιες εικασίες. Εγώ πιστεύω ότι τώρα με την έλευση του καινούργιου προπονητή ήδη έδειξε ότι γίνεται κάποια δουλειά πιο σοβαρή στον Αρχάγγελο. Σίγουρα θέλει και ο προπονητής πίστοση χρόνου. Είναι θέμα να θα κάνουν κοιλιάν οι άλλοι. Εμείς βλέπουμε μόνο τη δική μας ομάδα
Τι που μπορούμε να πράξουμε μέχρι το τέλος της χρονιάς για να φτάσει το πολυπόθητο πρωτάθλημα και το κύπελλο και το ό,τι άλλο κατακτήσουμε. Λοιπόν, Ρεβίκα, τα επόμενα 3, τα δυο statement και το άλλο ερώτηση για σένα, οπότε να τα διαβάζω εγώ τσακμπαμ. Λοιπόν, Πορτοκαλί, ευχαριστούμε τους μάγκες του συνδέσμου για το καταπληκτικό τετραήμερο που ζήσαμε την περασμένη εβδομάδα. Είπαμε τα πριν, κάνουμε το τώρα, χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Νομίζω ότι έκαμε στο full ανάλυση, είπες τα πολλά ωραία. Πορτοκαλί, Παφιτόπουλο, μπήκα. Πάμε δυναμικά να κόψουμε τον αέρα στους κουλοπάφιτους. Όπως τους έκαναμε μέσα στη Λεμεσόν, όλη η Πάφος είναι με τον Αποέλ. Είπαμε το και τούτο ρε Σοκράτη μου ότι... Μάλιστα. Λοιπόν, και πάμε τώρα, επειδή έχεις θέτει για σένα, το σχολιάζεις εσύ να το διαβάσω εγώ, που το Λέλλον Ραφαέλλο. Που την ώρα που είπε ο Πίκας ότι αν δέρουμε τη Φλωρεντίνα, δηλαδή, και βάζα τον άλλον τον Πίπ, τον παρέα. Λοιπόν, που την ώρα που είπε ο Πίκας ότι αν δέρουμε τη Φιωρεντίνα, να δέρουμε και την ΑΕΛ, εγώ επίστεψα το. Και επίσης ο κόσμος πρέπει να σταθεί δίπλα από την ομάδα. Έμμελο για εκείνους που έχουν κάποιο σοβαρό λόγο. Με τον αρφό μου ζούμε εξωτερικό και καρτερούμε πώς να έρθουμε τα Χριστούγεννα και να κόψουμε από την Πάφο να πάμε άχνα. Πει πρέ και το Αποέλ ένα θα στα κάνει ούλα. Άλλη ο φίλος. Επίκα, πλέον έγινε και influencer, ρε κουμπάρε. Δηλαδή ο άλλος ακούησε και κάνει δύναμη. Μάλιστα, φίλε Λέλλο Ραφαέλλο, ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Σίγουρα τούτον που περιμένει και εσύ, περιμένουν το ούλα, τα αδέρφια ούλα, τα οποία ζουν στο εξωτερικό, να έρθουν στις πόλεις τους, στα χωρκά τους και να πάσει το πρώτο τους πράγμα είναι να πιάσουν εισιτήριο και να πάνε να δουν το θρύλο. Ελπίζω να έβρουσι, διότι φέτος τα εισιτήρια είναι πολλά περιορισμένος ο αριθμός, να το κανονίσεις, αλλά ελπίζω μόνο να σε δω στα ευρωπαϊκά, διότι ζείτε στο εξωτερικό μαζί με ο αρφός σου, ρε φίλε. Είναι λίγο πιο εύκολο για εσάς να ταξιδεύετε, να δείτε το θρύλο και στα ευρωπαϊκά και ελπίζω να σε δώσει στην Νορβηγία και να γνωριστούμε. Να μας κάνεις ακόμα στο YouTube που να βγει το επεισόδιο σε ποια χώρα ζει ρε πικά, να τον κατευθύνει και εσύ με τα ταξίδια. Μάλιστα. Λοιπόν, ατευκεύασα την τελευταία. Λοιπόν, το Πορτοκαλί Σαχίνι. Γεια σας αδέρφια. Παρόλο που το σχετικά ακόμα έχει κάποιο χρόνο μέχρι το Γενάρη και κατά την άποψή σας πρέπει να αποτελούν παρελθόν από το ρόστερ για να αδειάσουν τουλάχιστον 2 θέσεις. Μάλιστα. Λοιπόν ρε Σοκράτη. Εθιάσεις μου πριν είπα την εγώ. Έσαι στο πάνω μου ρε Πίκα τώρα, και ξέρω παίχτες τώρα. Κοίταξε ρε Πίκα μου. Εντάξει, αν πρέπει να έρθουν 2 παίχτες και πρέπει να αποχωρήσουν 2 παίχτες, να πρέπει νομίζω να λειτουργήσεις χωρίς συναισθηματισμούς. Πάντα για να λειτουργήσει μια ομάδα. Δηλαδή, να σου πω εγώ πώς το βλέπω. Παρόλο που μου αρέσει που το λαλώ, και πέρσι ήταν από τους παίχτες που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο για να πιάσουμε το πρωτάθλημα, ο φετινός είναι τον καλά που βλέπω, δεν έχει θέση μες στα πόλη. Δεν έχει θέση μες στα πόλη. Και λαλώ το και μαραζώνω, διότι θυμούμαι ακόμα και τα συνθήματα που φωνάζαμε από το στούντιο, το είναι από το Κονγκό, και φωνάζαμε όλοι και πιούσαμε νίσιο πάνω. Ρε φίλε, εγώ τούτον ποθορόφερος δεν μ' αρέσκει. Δηλαδή, αν είναι να φέρω έναν παίχτη ο οποίος να μου δω και εκείνα που μου δω και μπέρσιο είναι τον καλά, τότε πρέπει να πει. Τώρα, εάν ο ίδιος δείξει μας ότι θυμήθηκε τον περσινόν καλό είναι τον καλά και δείξει στο γήπεδο, ρε φίλε, στον τον μήνα, διότι είναι το Γενάρη μου να γίνουν μεταγράφες. Νομίζω ότι τούτος ο μήνας πρέπει να λειτουργήσει και λίγο crash test για κάποιους που πρέπει να δείξουν ότι αξίζουν να βρίσκονται στο ρόλο του ΑΠΟΕΛ. Φίλε, δυστυχώς τον καλά ήταν η αρνητική έκπληξη που τους περσινούς και άλλοι είναι παίξαν, αλλά νομίζω ότι η τόσο μεγάλη διαφορά είναι πάστον με τον καλά. Δηλαδή ούτε ο Μαρκίνιος σημίζει τον περσινό τον Μαρκίνιος και είμαστε σίγουροι ότι είναι ανέβει. Αλλά έκαμε κάποια καλά παιχνίδια. Και μην ξεχνάς όμως ότι τον καλά το συμβόλαιο του λίγη του χρόνου το Μαρκίνιος ανανέωσε στο 27-28. Κάμε στο τριετή νομίζω ανανέωσε τετραετή, δεν θυμούμε. Ναι. Δεν μπορώ να κρίνω, να τους βάλω στο ίδιο καλά θύμους, διότι ο ένας έχει συμβόλαιο και πολλά πιο μητσής ηλικιακά. Γιατί τον καλά μεγαλώνει. Τώρα για το δεύτερο παίχτη, ρε Πικά, αλλά έπρεπε ο Σοκράτης να θυκαλέξει, δηλαδή πέρα από τους μπα, τους μητσούς, τους μαϊόλιδες που... Αφού θα πεις εντεκάδα με ο δεύτερον τον παίχτη, ρε Σοκράτη. Ρε φίλε, αφού τούτοι δεν έχω θέση μες τα πόλη. Θέλω να πω στη λογική του δεύτερου, να σου πω ότι πρέπει να φύγει ο Μπάτζο, ο Μαϊόλι. Τούτοι δεν πρέπει να κάνουμε στο Αποέλ και να συζητώ τώρα, αν πρέπει να φύγει.
Ο δεύτερος ο παίκτης, ρε φίλε, με εκείνο που φορώ εγώ, αν δεν αλλάξει κάτι δραματικό, πρέπει να είναι ο Μάιερ. Πρέπει να είναι ο Μάιερ. Διότι δεν έκανε τίποτε, ρε φίλε. Δηλαδή, ήρθε με τόσες προεγαμινές, έπαιξε Εθνική Γερμανία, ήταν πριν 2 χρόνια ο καλύτερος παίκτης του Ελβετικού Πρωταθλήματος. Και τα μέρα, φίλε, δεν μπορώ να παίξει με την Άχνα, με την Καρμιώτηση, σαν και να μου προσφέρει, είναι τούτο που θέλω. Εντάξει, έδωκε μια ασίστ με την Αραδίππο. Οκ, και εγώ παραδοκάσεις με την Αραδίππο, ρε φίλε. Τελεία. Αλλά, λέω σου, εάν, με τούτα που βλέπω τώρα, εάν έβρει τον τρόπο ο Μανόλο Χιμένεθ να τους κάνει να παίξουν, να το ξεμπουκώσει, ρε κουμπάρε, και αρκεύσει και παίζει μάπα, θα συζητώ να φύγει ο Μάιερ. Αν δείξει εκείνα που ξέρουμε ότι μπορεί να προσφέρει. Διότι ο Μανόλο Χιμένεθ, με βάση εκείνα που είπε ο πρόεδρος, συζήτησε πιο winger. Όχι, συμφωνώ μαζί σου. Δηλαδή, εντάξει, ήρθαν και με πολλές περγαμηνές στο Αρχάγγελο. Ναι. Εντάξει, ο Πίτσι, διότι κάποιοι έχουν παραπάνω με Πίτσι, εγώ θεωρώ ότι είναι ανέβη. Έδειξαν και κάποια θετικά στοιχεία. Φυσικά θέλει πολλά, πρέπει να δουλέψει πολλά. Ναι, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι να βοηθήσει το Αποέλ. Τουλάχιστον έδειξε μου εμένα μες στο γήπεδο ότι είσαι παραπάνω πάθος, ρε φίλε, είναι ένα διάφορος. Και βλέπεις τον, ακόμα και στο πέναλτι που είναι ο Μαρκίνιος, τον να κάνει hat-trick, στην ουσία να το κάνει το πέναλτι ο Μαρκίνιος. Είπαν το πει, κάνει την Πίτσι, με πολύ αυτοπεποίθηση, έδειξαν και ότι ήθελε να το κάνει, έκαμε το και δικαιώθηκε για την επιλογή του. Ξέρω φίλε, έχει κάποιους παίκτες που τώρα μπορεί να κερδίσουν τη θέση και σε περίπτωση που προκριθούμε στο Conference League, ρε φίλε. Μπορεί να αλλάξει τη λίστα σου το Γενάρη, άρα να μπορεί να τους προσθέσει. Άρα όλοι διεκδικούν θέση για να παίξουν σε ευρωπαϊκό παιχνίδι, σε περίπτωση που όλα πάνε καλά και προκριθούμε. Και για να δικαιώσει, να βάλουμε μια τελεία μας στο πράγμα, αν ήταν από χέρι μου, τον Κωνσταντίνο δεν θα τον έθκωνα. Διότι θεωρώ ότι παρόλο που είναι στα καλά του τα φεγγάρκα φέτος, μπορεί να προσφέρει. Και σίγουρα θέλεις μια αλλακτική, διότι ο Σαρφό δεν ξέρουμε πότε να επιστρέψει. Νομίζω ότι να αρχίσει. Τίποτε. Ρε φίλε, φαίνεται ότι μπορεί να πάει και Φεβράρι η κουβέντα, ο Σαρφό. Διότι λαλούσαν μας ότι Δεκέμβρη, Γενάρη, νομίζω ότι με εκείνο που ακούσα πρόσφατα, Γενάρη στην ουσία να ξεκινήσει τις προπονήσεις. Οπότε να θέλει τον καιρό του. Λοιπόν, να πούμε και ένα καταληκτικό σχόλιο. Εγώ, παιδιά, θέλω να καλέσω τον κόσμο του Αποέλ να μείνει κοντά στην ομάδα. Ό,τι αποτέλεσμα να έρθει με την Πάφο, είναι το τέλος του κόσμου. Είτε η ισοπαλία, είτε ακόμα και το χειρότερο σενάριο. Ο δρόμος ως το τέλος του πρωταθλήματος μακρύς έχει να παιχτούν ακόμα 24-25 παιχνίδια που μπορεί να ανατραπούν και να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Ο Γενάρης είναι κοντά. Το Αποέλ μπορεί να ενισχυθεί και είμαι σίγουρος ότι με τον Μανόλο Χιμένεθ να πιάμε τα τσάστες μας, ρε Πίκα. Εκείνος αν χάσει το πρωτάθλημα του φετινού του Αποέλ, εκείνος μπορεί να το πιάει να φτύσει γέμα και να πιάσει. Δεν θα το πιάει τόσο εύκολα. Το Αποέλ να το παλέψει και να είναι τζαμέως στο τέλος, ανεξαρτήτως, λέω σου, ακόμα και στο χειρότερο σενάριο που δεν θέλω να συζητώ. Μάλιστα, λοιπόν αδέρφια, κατεβαίνουμε το Σάββατο στην Πάφο για να παίξουμε στην έδρα μας. Όποτε παίζουμε τζαμέ, ουσιαστικά είμαστε εμείς έδραν και οι άλλοι φιλοξενούμε. Όπως και στις περισσότερες έδρες, αλλά φέτος εκόψαν μας το Λίον λόγω του περιορισμού εισιτηρίου. Κατεβαίνουμε τζαμέ να κάνουμε τζον που ξέρουμε καλύτερα και μακάρι να έρθει το πολυπόθητο τρίποντο. Καλή νύχτα.